Να πάρουμε παρουσίες. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Βασίλη. Κύριε Βασίλη. Εδώ, ότι ήρθατε. Ο πρόεδρος είναι εδώ. Ναι. Εδώ είστε. Ο κύριος Τεργιάδης είναι εδώ. Ο κύριος Μπίκος είναι εδώ. Κύριε Κωστοπούλου δεν είναι. Ο κύριος... Έρχεται στο δρόμο. Αντί για τον κύριο Βαϊνά έχει έρθει ο κύριος Κορδονούρης. Η κυρία Μπόσκογλου, παρούσα. Ο κύριος Κορώνας δεν είναι εδώ. Η κυρία Βλαχάκη όχι. Ο κύριος Μιλίδης, παρόν. Ο κύριος Παραλκίδης δεν είναι εδώ. Ο κύριος Βαρδαλής. Παρόν. Ευχαριστώ. Υπάρχει απαρτία, μπορούμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα. Ξεκινάμε λίγο με τα θέματα. Πριν ξεκινήσουμε, υπάρχει ένα πρόβλημα με το τρίτο θέμα, που αφορά λήψη απόφασης για υποβολή αιτήματος προς ΔΥΠΑ για τα 4 άτομα. Συζητήσαμε με τον Γενικό Διευθυντή. Για το ένα άτομο δεν συμφωνώ, λόγω του ότι δεν ανταποκρίνεται σε αυτά τα οποία ζητάει η ΔΕΙΑ. Παρά τις επανειλημμένες μου επισημάνσεις στο Γενικό Διευθυντή, ετούτοις το έβαλε πάλι. Σε αυτό το θέμα ή θα αποσυρθεί, αν έχουμε τον χρόνο, να το κάνουμε διαπεριφοράς, ή θα καταθέσω μία πρόταση. Θα υπάρχουν δύο προτάσεις, η μία του Γενικού Διευθυντή και μία η δική μου. Διαδικαστικά... Το λέω πριν για να... Το λέω πριν. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Για το τρίτο θέμα. Εντάξει, εγώ απλώς θα είπα μην πάμε εκεί πέρα και διαδικαστικά δεν μπορούμε να το βάλουμε, να το συζητήσουμε. Δεν ανταποκρίνεται, παρόλο που εγώ δεν Εντάξει, οκ. Επειδή είπε. Θα το πω εγώ. Εγώ μέχρι τώρα δεν ανήθισε κανέναν. Έχω επισημάνει κάτι. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια εισήγηση για να μην δημιουργεί θέμα μετά. Γι' αυτό το έβαλα πιο μπροστά. Έτσι. Ωραία, εντάξει. Ωραία, εντάξει. Ωραία, εντάξει. Οκ. Ξεκινάμε λίγο με τα θέματα. Ας κάνω λίγο μια ενημέρωση. Πριν 15-20 μέρες υπογράψαμε Δανειακή Σύμβαση για τις ιδιωτικές θέσεις του Αγίου Αθανασίου και την αποχέτευση του Αγίου Αθανασίου, της Αγχιάλου, και την αποχέτευση του προχώματος στο ένα μέρος. Ένα άλλο θέμα το οποίο με απασχόλησε αυτό το διάστημα είναι το θέμα το ότι δεν υπάρχει επιφυλακή και όταν χρειαζόμαστε απογευματινές ώρες Σαββατοκύριακο δημιουργείται σοβαρό πρόβλημα. Με συνέπεια να ανατρέχουμε τι θα κάνουμε και πώς μπορεί αυτό το θέμα να επιλυθεί. Τα υπόλοιπα θέματα, για να μην σας κουράζω και πολύ, έχουμε κάποια θεματάκια με πολλά προβλήματα. Δυστυχώς ξαφνικά από 6 υδραυλικούς μείναμε με 3 υδραυλικοί, παρόλο τις προσπάθειες που κάνουν δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε. Έχουμε μεγάλα προβλήματα και μεγάλης διάρκειας που χάνουμε νερό και αυτό ανεβάζει το κόστος, διότι δουλεύουν ακατάβαστα και οι γεωτρήσεις και όλα και το νερό τρέχει χωρίς να μπορούμε να προλαβαίνουμε. Κάθε μέρα βγαίνουν νέες βλάβες. Είναι μια κατάσταση λίγο πολύ δύσκολη. Είχαμε κάποια σοβαρά προβλήματα στα διαμερίσματα, ειδικά την Παρασκευή πριν τις εκλογές στη Δημοτική Κοινότητα του Λουδία. Είχαμε ένα σοβαρό πρόβλημα, καθίσαμε μέχρι αργά. Είχε σπάσει ο κεντρικός αγωγός που μεταφέρει το νερό. Είναι ένας αγωγός, ένα δίκτυο λίγο προβληματικό, καθώς επίσης και στο Βαλτοχώρι, όπου επί ένα μήνα είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Εκεί είχαμε, δεν ξέρω,
δηλαδή πώς η τεχνική υπηρεσία το αντιμετώπισε. Υπήρχε ένα σοβαρό πρόβλημα, το οποίο δυστυχώς ήταν μέσα σε ένα χώρο όπου ήταν μη ελεγχόμενος από εμάς, διότι εκεί έχει να παρεύει άνθρωπος μέσα από καλάμια σε ένα παράλληλα με την Εθνική Οδό και ανάμεσα από το αρδευτικό κανάλι πάνω από 20 όνια να καθαριστεί, οπότε εκεί δεν φαινόταν η βλάβη. Αυτά ήθελα έτσι προς ενημέρωση πριν περάσουμε στα θέματα. Όποιος θέλει να τοποθετηθεί, να συζητήσουμε κάποια πράγματα. Καλησπέρα και από μένα. Ανέφερες, Πρόεδρε, κάτι για το θέμα της επιφυλακής, ότι δεν υπάρχει. Όντως είναι ένα σοβαρό ζήτημα, γιατί αντιμετωπίσαμε και μια κατάσταση προχθές την προηγούμενη Παρασκευή το βράδυ, το απόγευμα, αργά, με μια βλάβη που τελικά, ας πούμε, δεν δημιούργησε θέματα η βλάβη αυτή, αλλά αν δημιουργούσε δεν υπήρχε προσωπικό να αποκαταστήσει τη βλάβη έστω και το Σάββατο το πρωί. Κυριακή είχαμε εκλογές, δηλαδή θα έπρεπε ένα χωριό ή και δύο να μείνουν χωρίς νερό 2 μέρες. Και ήθελα να ρωτήσω τους αρμοδίους, τον Γενικό Διευθυντή, και αφού είναι και ο κύριος Τσερανίδης εδώ, για ποιο λόγο δεν μπορούμε να βάλουμε επιφυλακή, πού κολλάμε δηλαδή, να το δούμε αν μπορούμε να βρεθεί μια λύση, έστω για αυτούς τους μήνες που είναι μήνες αιχμής. Αυτό. Παναγιώτης. Παναγιώτη. Όχι. Πάτησα. Λοιπόν, όσον αφορά το θέμα επιφυλακής που έθεσε και ο Πρόεδρος, το έχει αναφέρει και ο κύριος Μπίκος. Είναι ένα θέμα που όχι τώρα, από την ίδρυση της ΙΔΕΙΑ δεν έχει επιφυλακή. Δεν προβλέπεται επιφυλακή. Σας είχα πει και σε παλαιότερα συμβούλια, για να υπάρξει τρόπος να μπορεί ένας εργαζόμενος να εργαστεί πέραν του ωραρίου του, ή θα πρέπει η υπηρεσία να πάρει απόφαση και να πάει στην αποκεντρωμένη ότι λειτουργεί επί 24 ώρου βάσεως, για να μπορείς να έχεις βάρδια ή να μπορείς να δικαιολογήσεις 52 ώρες υπερορία το μήνα, για να μπορείς νόμιμα, γιατί με βάση του ενιαίου μισθολογίου δεν υπάρχει περίπτωση να πληρωθεί κάποιος επιφυλακή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν προβλέπεται πουθενά αυτό το πράγμα. Κάποιες ΔΕΙΑ το έχουν λύσει με άλλους τρόπους. Όπως, εδώ έχω μπροστά μου μια συλλογική σύμβαση, επιχειρησιακή σύμβαση, που στηρίζεται στη συλλογική σύμβαση εργασίας που έχουμε εμείς υπογεγραμμένη από την ΠΟΕΔΕΙΑ, και σε αυτήν επάνω έχουν κάποιες ΔΕΙΑ χτίσει κάποια επιπλέον, όχι μισθολογικά να το πω, αυξήσεις στο μισθό, γιατί αυτό δεν προβλέπεται από το ενιαίο μισθολογικό. Έχουν δώσει όμως τη δυνατότητα σε παροχή σε είδος, στην παράγραφο παροχή σε είδος ή σε άλλες ρυθμίσεις, να το πω έτσι, που δεν είναι οικονομικής φύσεως, δεν φαίνονται στη μισθοδοσία, ούτως ώστε να δίνουν κάποια, να το πω μέσα σε παρένθεση, μπόνους στους εργαζόμενους, ούτως ώστε αυτοί να είναι σε κατάσταση ετοιμότητος και όχι επιφυλακή. Ετοιμότητος. Το τονίζω και το διευκρινίζω. Αυτή είναι εδώ τη συγκεκριμένη επιχειρησιακή σύμβαση, την έχω υπογράψει εγώ ως πρόεδρος Σωματείου Εργαζομένων της ΔΕΙΑ Μακεδονίας με τη ΔΕΙΑ Βόλβης. Υπάρχει κι άλλη μία που έχω υπογράψει με τη ΔΕΙΑ Αμυντέου. Και συνέχεια τέτοιες συλλογικές επιχειρησιακές συμβάσεις έρχονται σε συζήτηση εργαζόμενοι με επιχείρηση και με το σωματείο και βρίσκουν μία άκρη το πώς θα αμείβονται αυτοί οι υπάλληλοι, ούτως ώστε η επιχείρηση να καλύπτεται μέσα εισαγωγικά κάποιες στιγμές από προσωπικό, δηλαδή να έχει κάποιους ανθρώπους τους οποίους δίνει κάτι, να σας το πω έτσι, και αυτές οι επιχείρησεις λειτουργούν. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση στη ΔΕΙΑ Δέλτα 11 η ώρα, 12 το βράδυ να πάρει τηλέφωνο η επιχείρηση και να μην γίνει βλάβη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το ίδιο και στη Βόλβη. Αλλά αν θέλετε να σας αναφέρω κάποια από τα σημεία
τι κάνανε, ας πούμε, οι άνθρωποι. Εμείς εδώ στην επιχείρηση τη δικιά μας, ουδέποτε ως εργαζόμενοι και ως εκπρόσωπος εγώ και ως πρόεδρος σωματείου, ζητήθηκε από τους εργαζόμενους μία άποψη να σας πω πόσο θα παίρνουν παροχή σε είδος όσον αφορά το ρουχισμό που θα έρθει στα επόμενα συμβούλια να ψηφίσετε και ένα θέμα τέτοιο. Υπολογίζεται έτσι από κάποιους, πετάμε ένα νούμερο και γεια σας. Στην επιχειρησιακή σύμβαση της ΔΕΙΑΒΟΛΒης λέει εδώ ότι δίδατε σε όλους τους εργαζόμενους 500 ευρώ το χρόνο ένδυση σαν επίδομα παροχή σε είδος και για αυτούς που τίθονται σε καθεστώς ετοιμότητος 1.000 ευρώ. Δίδονται 4 ευρώ τροφία και σε αυτούς που είναι καθεστώς ετοιμότητος 6 ευρώ τροφία την ημέρα και για 22 μέρες μέχρι 132 ευρώ, γιατί μετά το 132 πρέπει να μπει στη μισθοδοσία και αφορολογείται κιόλας. Δηλαδή δίδεται μία μέρα εορταστικής άδειας. Να είχαμε να λέγαμε, να είχαμε να πούμε. Ωραία, αυτά εδώ μπορεί να τα προβλέψει μια επιχειρησιακή σύμβαση, φυσικά αν συμφωνηθεί με τη διοίκηση και με τους εργαζόμενους. Αυτό πρέπει να κάτσει η διοίκηση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τρόπος άλλος για να κάτσει επιφυλακή ο εργαζόμενος δεν υπάρχει. Απλά. Ούτε μπορεί να υποχρεώσει η επιχείρηση των εργαζόμενων να έρθει πέραν του ωραρίου του, εκτός από μία ώρα μετά τη λήξη του. Δηλαδή 3 η ώρα σχολάω, μέχρι τις 4 υποχρεωμένος, αν μου πει επιχείρηση θα κάτσεις εδώ, τελειώσει τη βλάβη, θα κάτσω. Υποχρεωμένος θα το κάνω. Αλλά να με πάρει 7 η ώρα το απόγευμα και να μου πει θα πας εκεί, αν θέλω πάω και αν σηκώσω τηλέφωνο θα είμαι βλάκας. Να σας το πω έτσι. Γιατί υποτίθεται ότι το νερό είναι κοινωνικό αγαθό και εμείς είμαστε υπηρεσία και κοινής ωφέλειας, άρα δεν μπορώ να αφήσω τον κύριο τάδε, ξέρω εγώ, χωρίς νερό. Αν με βρει θα πρέπει να πάω. Γιατί μπορεί να έχω επιπτώσεις σαν εργαζόμενο. Αλλά δεν με υποχρεώνει κανένας. Και όσον αφορά μία απόφαση του διευθυντή που βγάζει κάθε μήνα εκεί και να είχαμε να πούμε, μας βάζει σε καθεστώς υπεροριακής απασχόλησης και έχει ένα κατεβατό, μπλα μπλα μπλα, και ποιοι είναι σε καθεστώς υπεροριακής απασχόλησης. Και ποιος τα λέει αυτά, ότι είμαι υποχρεωμένος εγώ να πάω υπερορία? Ποιος του το είπε? Και πού το δηλώνει αυτό? Σε ποιο ΣΕΠΕ? Ξέρει το ΣΕΠΕ ότι εγώ θα πάω να εργαστώ απόγευμα? Ξέρει το ΣΕΠΕ ότι εγώ θα πάω Σαββάτο και θα κάνω βλάβη? Άστο, Θεανό, μετά. Για να τελειώσω. Λοιπόν, το ΣΕΠΕ είναι επιθεώρηση εργασίας. Οποιοςδήποτε, εγώ το έχω πει στους συναδέρφους, συλλάβω εγώ εργαζόμενο που δεν είναι δηλωμένος στην επιθεώρηση εργασίας και στο εργάνι ότι θα δουλέψει Σάββατο σε βλάβη, τη βλάβη του ξηροχωρίου, εγώ προσωπικά θα τον καταγγείλω, θα καταγγείλω τον εργαζόμενο. Γιατί να μην εκτίθουμε? Πώς δεν είναι έτσι, Φώτη? Πώς? Και άμα συμβεί ένα ατύχημα τι θα γίνει? Εντάξει. Αν συμβεί ένα ατύχημα τι θα γίνει? Συμφωνούμε. Εγώ όμως θα σας αποδείξω, τώρα για να κλείσω το μικρόφωνο, για να μην ακούγομαι, εκ των πρακτέων θα μιλάμε. Συνέβη ατύχημα σε εργαζόμενο, εσείς δεν το γνωρίζετε, Σαββάτο μέρα, με υπηρεσιακό αυτοκίνητο, και η υπηρεσία, εδώ είναι ο κύριος Γενικός, δεν τον κάλυψε πουθενά και μάλιστα δεν τον άφησε να κάνει και δήλωση. Και τραχτόταν 5 χρόνια στα δικαστήρια. Είναι έτσι, κύριε Καράμπα? Είναι ή δεν είναι? Ανευθύνω. 2007. Ναι. Χαίστηκα για το πότε ήταν. Ναι. Είναι έτσι? Ποιος βάζει πλάτη τώρα? 5 χρόνια. Τι μου λες τώρα? Τι μου λες τώρα? Κάνουμε βλάβη Σαββατοκύριακο. Ο Έτσι. άνθρωπος με αμάξι της υπηρεσίας χτύπησε άνθρωπο. Άνθρωπο. Ναι, βέβαια. Στα δικαστήρια 5 χρόνια. Εσύ όταν ο κύριος πλησιευτής. Με το αυτοκίνητο. Συγγνώμη τώρα, δηλαδή αν συμβεί Για κάτι. εκπροσώπηση υπάρχει συμβούλιο και τα λοιπά. Τότε με τα 5 άτομα στο συμβούλιο, πώς έγινε τι έγινε, Όλα το παπάκι και το πέρα και άσχημα σε εμάς. Έτσι, πουλά το παπάκι που νομίζεις ότι το πουλάς και άσχημα να έχω τη δικιά μου. Ακούστε εδώ. Το έχω πει επανειλημμένα. Η διοίκηση έχει την ευθύνη. Υπάρχει περίπτωση εγώ να συνεργαζόμενο να έχει δουλειά πέρα του ωραρίου. Η διοίκηση έχει την ευθύνη.
ακόμα για πλάτες. Πάμε στη σοβαρή. Ένα μήνα τρέχω στο Μαρκοχώρι με τον Ανδροκλή και βγαίνει ο κύριος Καράβας και λέει το όλισα. Ποιο είναι αυτό το πράγμα, δεν πας καλά. Εγώ δεν πάω καλά σε χώρα. Εγώ δεν πάω καλά στο Κωνσταντέλια, δεν μου πιέσει και λέω εδώ είναι στα 260 μέτρα. Εγώ δεν πάω καλά. Και από εκεί αρχίσαμε να φύγαμε. Είναι από το πιο έπεισα. Εγώ δεν πάω καλά. Με έφερε στα δουλειά, με έφερε στα Πορτοπανίκη, με έφερε στα 200 πιστήμονες και σου λέω όσους. Εκεί θα καταλαβαίνω αυτό που λέω εγώ. Θα κάνουμε Εγώ θα πάω στη δουλειά μας. πρέπει να πούμε και κάποια πράγματα. Φτάνει από εκεί τώρα να πούμε σε κανένα τόσα χρόνια. Φτάνει πια. Φτάνει. Για το χλώριο που δεν έχει το πρόκειτο που γίνεστε. Σε πήγαν οι παρόνοι σου. Και σου λέω δεν έχει χλώριο. Και δεν μου λες. Δεν μπορεί να φέρει 500 κιλά. Να πάει να το πάρεις εσύ με τα μπετόνια ή με δεξαμενή. Τι παπαριές είναι αυτές που μου λες. Καλά, δεν το κάνεις στην αρχαιόλογο. Όχι, δεν θα το κάνω ποτέ. Δεν είναι δουλειά μου. Εντάξει, δεν είναι θέμα με τα σύμπαντα, μεταξύ μας. Όχι, για να ξέρετε ότι δεν έχει υπάρξει. Είναι διευθυντής. Ότι. Κατάλαβες. Το έχει να τα παίρνεις όλα από την πλάτη σου. Δεν θα χρεώνεσαι τη δικιά μας τη δουλειά εσύ. Τη δικιά μας τη δουλειά δεν θα το χρεώνεσαι εσύ. Δεν είναι ρεπόκηση, δεν το Εγώ δεν καταλαβαίνω. Πολύ καλά καταλαβαίνω. Όχι, κάνει μεγάλο λάθος. Δεν τα Το κάνω αντιλαμβάνεσαι. λάθος. Δεν τα αντιλαμβάνεσαι. Δεν μιλάς, αλλά επειδή Σε είπα για τα χόρτα σου, αντιοστάσεις προγράμματος. Και τι με είπες ειρωνικά, όχι ωραία όλα τα ξέρεις εσύ. Και την Δευτέρα είπες μαζί μου. Σκάσε, την Δευτέρα είπες μαζί μου. Δεν τα χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή. Πρόσεξε. Έχεις επιπλέον πράγματα που δεν πρέπει. Τώρα αν έχεις άλλα προβλήματα και νεύρα, εγώ δεν σε φταίω. τα προβλήματα έχουν φτάσει στα όρια τους. Άσε μας τα λεπτομέρεια τον κόσμο. Για να μην κάνεις αυτό που λέμε. Ποιο? Στο Παντοκόρι. Τι πράγμα? Στο Ξηροκόρι. Τι πράγμα? Γιατί δεν είχες να πει επίκο, ξέρεις. Ξέρεις, Γιατί? 12 μέρες τον έχω πληρωμένη βλάβησα και ό,τι σου την έχω κλειστεί και δεν δουλεύει. Γιατί είχαμε χρόνο? Καλοκαιριά του δεν είναι χρόνο κύριος. Μισό λεπτό. Προέκυψε μετά το πρόβλημα με το ξηροχώρι. Μετά από 12 Έσαι μας φίλε από εκεί. Έχω κάνει φίλε από τα σελίδα του λάδι. Θα γίνει τα δουλειά και ό,τι σε εδώ το κάνει και από τα σελίδα του λάδι. Ό,τι δεν αφήκει έτσι. Έτσι με φωνές δεν βρίσκονται Θα λύσεις. κοντάξει τον κόσμο νερό να πούν και κάτι σε Χωρίς να ηρεμήσεις λίγο ρε. Ηρέμησε λίγο, κάτσε. δεν μπορώ να Βασίλη. Κάτσε να ηρεμήσεις λίγο, δεν γίνεται έτσι. Δεν μπορώ να ακούω άλλο. Δεν θα πάθουμε για τίποτα. Δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Και εκτίθομαι. Εγώ έχω να πω, εγώ έχω να πω, Βασίλη Μαλακό, σαν ένα λεπτό, κουβέντα θα κάνουμε τώρα φυσικά είναι τα πράγματα. Άμα θέλει να έρθει, δεν το λέει κανείς τίποτα. Πρέπει να είναι γενετάριος εδώ, γιατί είναι προϊστάμενος της οικονομικής υπηρεσίας της ΔΕΙΑ, είναι αρμόδιος για τις πληρωμές. Μας το ξεκαθάρισε και την κότσι δεν μπορούμε να βάλουμε φυλακή. Δεν είναι το θέμα μόνο για τη φυλακή, δεν μπορούμε να βάλουμε. Δεν μπορούμε. Αυτούς που μπορούμε να βάλουμε όπως Πώς θα το βάλουμε, για 2 ευρώ. αν μπορούμε, σε κατάσταση νομιμότητας και με κάποιο τρόπο να ικανοποιούνται. Δεν υπάρχει. Λέει ό,τι λέει ο νόμος. Οι άλλες ΔΕΙΑ που το κάνουν πώς το κάνουν. Οι άλλες ΔΕΙΑ μας Αυτοί θέλουν να συνονοηθούν, ρε. Σου είπα πώς το κάνω. Ναι. Τι προβλέπει Άλλο νομοθεσία. ρωτάω εγώ τώρα. Πόσες ώρες υπερορία δεν Εγώ ρωτάω τον γενικό. Εγώ ρωτάω τον γενικό. Οι άλλες ΔΕΙΑ που το κάνουν. Με τι τρόπο το κάνουν και εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Ήρεμα και καλά. Δεν χρειάζεται να φωνάζουμε εδώ πέρα. Αν μπορεί να βρεθεί μια λύση, να βρεθεί. Δεν μου απαντάς σε αυτό που σου λέω. Ότι δεν μου απαντάς σε αυτό που ρωτάω. Εάν αυτό που είπε ο Παναγιώτης είναι πράγματι έτσι και κάποιες ΔΕΙΑ ας πούμε το εφαρμόζουν. Πώς το κάνουν αυτές και εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Έχω μια εύκολη απορία. Μπορείτε να μου εξηγήσετε. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί ακούστε να δείτε. Πέρα από όλα τα εγώ καταλαβαίνω. Παρανόμως. Τι προβλέπει νομοθεσία, ρε Τάγια. Αφήστε να μιλήσω. Όσες ώρες Ρε Παναγιώτη. Ρε Παναγιώτη. Να φύγω, δεν είναι δουλειά. Πολλά νεύρα, ηρέμα. Και στο
στο νεκτάριο, αυτό προσπαθώ να πω. Πόσες ώρες δίνει το δικαίωμα ο νόμος στην θεωρία? Λοιπόν, 40, 30, 25, τις βάζω σε όλους τους εργαζόμενους. Έτσι κάνει. Τις βάζω σε όλους. Πάνε δεν πάνε. Πρόσεξε μέσα, να είναι στο λαό. Πάνε δεν πάνε. Δηλαδή κάθε μήνα αυτός ο εργαζόμενος που τίθεται σε κατάσταση ετοιμότητας θα παίρνει 50, 60, 70, ό,τι το αναλογεί. Λοιπόν, ούτως ώστε να έχω πρόσωπο εγώ. Να προσωπώσω το τηλέφωνο και το πω Παναγιώτη. Θα αρχίσουν κι άλλα. Δεν δέχονται. Λοιπόν, εδώ υπάρχει το εξής λίγο να σας πω. Για κάτσε να ακούσουμε την κυρία Βόσολου. Περίμενε λίγο, μην βγάλεις. Σημείωνε όμως. Θα μιλήσω λίγο αρχικά εγώ για την επιφυλακή. Θα μιλήσω ο Νεκτάριος. Επανειλημμένως είχαμε πάει αυτό το θέμα. Άκουσε τις απολύτες που είχατε επιστρατείες. Αυτό ρωτάω κι εγώ. Αν άλλες το κάνουν, πώς το κάνουν και εμείς δεν μπορούμε, αν μπορούμε. Και αυτό το λέω, κυρία Βόσκοβου, γιατί το περιστατικό που ανέφερα, εάν πράγματι ήταν βλάβη και έπρεπε να αντιμετωπιστεί, θα αντιμετωπιζόταν τη Δευτέρα. Γιατί ο κύριος Βρυσιντζής και ο κύριος Ανδροκλής δεν ερχόταν να την κάνουν. Εγώ δεν ξέρω τι εναλλακτικές έχετε. Εγώ ξέρω ότι αν ψάχνω τις εναλλακτικές και δεν μου κάτσουν, θα υπάρχει πρόβλημα. Γιατί να μην έχει λυθεί το θέμα αυτό, αν μπορεί να λυθεί, νόμιμα. Αν μπορεί, αυτό λέμε εμείς, δεν λέμε να παρενοχλήσετε, ρε παιδί. Ωραία. Να μιλήσω να πάρω μια απόφαση για πόσο ο Παναγιώτης είπε για 24 ώρη βάση υπηρεσία, για να μπορέσουμε να το φέρουμε στο θέμα στο ό,τι αφορά την επιφυλακή. Να πω δύο λόγια έτσι, για να κλείσω το θέμα της επιφυλακής. Στην Επίτροπο είχα πάει εγώ, προϊστάμενος οικονομικής και ο Πρόεδρος, για να το θέσουμε για το θέμα. Αυτό έγινε πριν χρόνια, 3 χρόνια. Ξαναβρήκαμε μόνο τον Πρόεδρο. Τι γίνεται τώρα. Όπως είπε και ο Παναγιώτης, βγαίνει μια απόφαση γενικού διευθυντή. Μέσα στο 22, τέλος δηλαδή, με την 108 απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου αφορά την έγκριση καθιέρωσης της περιοδικής διαδικασίας για το 2023. Και βγήκε ΦΕΚ μέσα στο Νοέμβριο. Και τι λέει, μισό λεπτό να μιλήσω. Λοιπόν, η απόφαση αυτή, μετά το ΦΕΚ, υπάρχει έγκριση με την 36 του 23. Σε εφαρμογή του ορισμού τάδε της απόφασης και τα λοιπά, απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου που αφορά την έγκριση καθιέρωσης περιοδικής διαδικασίας για το 2023 με ΦΕΚ, το διάταγμα, και προκειμένου να αντιμετωπιστούν βλάβες και έλλειψη και απογέννησης και οτού συνεργεία αποτελούμενα από τους κάτω του Υπουργείου Υπηρεσία, οι οποίοι θα απασχολούν υποχρεωτικά πέρα του κανονικού ωραρίου για το μήνα Ιούνιο του 2023. Είναι ο Κοκαρίδης και Γαλακτίδης. Ποιο μιλήσει, γιατί το Παναγιώτης εντάξει κάνει. Η περιοριακή απασχόληση παρέχεται κατά τις απογευματινές ώρες από τη λήξη του ωραρίου και μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ, εντός του συνολικά εγκεκριμένου αριθμού ωρών. Και Σαββατοκύριακα είναι το ΦΕΚ. Οπότε αυτό μας είπε από τη στιγμή που έχει υδραυλικούς. Κάποια στιγμή ο Γαλακτίδης πήρε 9 μήνες άδεια για το μικρό. Έμεινε ένα συλλογικό. Κάναμε τότε αιτιολογημένα και κάναμε μια σύμβαση. Και να κάνουμε μάλλον μια σύμβαση με εξωτερικό συνεργάτη. Είναι υποχρεωμένος ο εργαζόμενος. Τώρα τίθεται ένα θέμα. Μπορεί να πεις εσύ και στο λεπτό. Δεν μπορώ. Όχι, άλλο. Όλα σε αυτή τη ώρα έφυγα. Έφυγα, λέω 3 ώρα από τη δουλειά μου και με καλείς 6 ώρα είμαι υποχρεωμένος να αυτό. Αν σηκώσω το τηλέφωνο και με βρεις, είμαι υποχρεωμένος, το ξέρω. Αν δεν με βρεις όμως δεν θα φύγει. Υπήρχαν περιστατικά εδώ στα κουφάρια, 5-6 ώρα από κατάσταση. Αυτό συζητάμε, δεν θα βγάλω. Και πλήρως με ρόλια και 5 ευρώ η ώρα. Πολύ καλά θα κάνει. Δεν θα βγάλω. Είναι 20 ώρες. Λοιπόν, αυτή ο Γαλακτίδης από τη Θεσσαλονίκη με 15 ευρώ πενσίνα και θα κάνει 2 ευρώ την ώρα. Ακούστε τώρα, ήρθε αυτός ο άνθρωπος από τη Θεσσαλονίκη να κάνει 4 ώρες βλάβη. Εμένα μου είπε ο προϊστάμενος του νομικής, θα ξέρει καλύτερα. Λέει, πήρα 14 ευρώ καθαρά. Είναι έτσι για 4 ώρες. Είναι έτσι. Είναι κάπου διαφορετικά. Αν το πήρε 14, πήρε 24.
κάνουμε ο κύριος Γενικός, πήγαμε το αγωγικό στα χωράφια και πάνω, κάναμε την πλάτη, κατεβαίνουμε κάτω στη Μεσσύβρια, λέει θέλω να πληρωθώ. Λέω το Γενικό, λέει, κάνει μια δουλειά, λέει, φεύγει ο Γενικός. Πληρώνω 200 ευρώ για τη φυλακή. Αυτό γίνεται. Εμένα μήπως θα πληρώσεις τον υπάλληλο που έχει σύμβαση εδώ πέρα με την υπηρεσία. Την άλλη μέρα μου το είπες. Δεν μιλάω για τον υπάλληλο, την Καλαμαριά σου δεν έχω Από την υπάλληλο. Καλαμαριά έφερε ο Πατηνίτης, έφερε άνθρωπο, 2 άτομα. Πού να ξέρω εγώ ότι Ακούστε κύριε Ποιος. είχατε την που θα βοηθούσε. Εσύ μου το είπες την άλλη μέρα. Πού να ξέρω Αυτό εγώ. το πράγμα λέω ότι μισό λεπτό να τελειώσω. Όσες φορές έχετε φυλακή. Για να μην εκτεθούμε, εγώ προσωπικά, επειδή το λέω ξεκάθαρα. Εγώ πληρώνω Λέω, κάθε φορά. έλα, Και στον Τσούρμα, 60. Χρόνια τώρα. Πληρώνω κάθε φορά. Λοιπόν, Κάθε φορά έχει πλάτες. πρέπει να βρεθεί μια λύση. Έτσι, πρέπει να βρεθεί μια λύση. Η υπηρεσία δεν μπορεί να Μέσα πληρώσει. από τα γραφεία δεν ξέρει κανένας τι γίνεται έξω. Η φρίκη είναι έξω. Ωραία. Οι μέσα κάνουν τη δουλειά τους. Οι έξω, όσο μπορούν κάνουν τη δουλειά τους. Δεν μιλάω για το Για Μιχάλη. ποιον μιλάς άλλος. Λέω οι μέσα δεν μπορούν να ξέρουν για τη φυλακή. Ο Μιχάλης είναι πάνω Αυτό μέσα. λέω. Είναι κανένας άλλος στην υπηρεσία. Εσύ δεν είσαι. Εγώ μέσα είναι βρε. Πού είσαι? Που τρέχω και έχω την επιφυλακή κάθε φορά. Από μετά τις 3 η ώρα ποιος τρέχει, Σαββατοκύριακα. Ποια φυλακή? Τα τηλέφωνα γινόταν, έσπασε ο βοβός, σήμερα ξυπνήσαμε με πλήρη ασφάλεια. Έσπασε στις τεπέκτες ασφάλεια, έπαιζε ο Κουκαρίδης. 6 και 10 τηλεφώνησε ο Ρίξης. Πέρα από αυτό εδώ πέρα. Πρέπει Άντρες δεν να παίρνω, βρεθεί το... καλοκαίρι δεν παίρνω άντρες εδώ και χρόνια. Πάνε Και εσύ με λες ότι άντρες εγώ είμαι στο γραφείο. Σου είπε καλιά η Μάρια. Σε παρακαλώ να πούμε. Εγώ δίνω χρήματα 60, 50 για να κάνουμε τις βλάβες. Έμεινε ποτέ κανένα χωριό χωρίς νερό. Από όσο έγινε αυτό το περιστατικό το Σάββατο, και ο Σάββατος ήταν κουρασμένος, αλλά είχαν εναλλακτική λύση ήδη. Δεν υπάρχει εναλλακτική. Θα υπογράψεις μία υπεύθυνη. Έχουν μείνει χωριά από νερό. Φυσικά έχουν μείνει. Δυο μέρες γιατί. Άκουσε λίγο. Ποιο χωριά είναι 2 μέρες. Μην την άκουσες. Όχι, 2 μέρες δεν έπρεπε. Είναι ωρεοποιείς μια κατάσταση. Έχουμε 6 μήνες που ησυχάσαμε. Όταν την περάσαμε. Θες να ακούσεις εσύ δεν θες. Ποια καινούργια. Κυλομετρία. Για καλώδια. Αλλά δεν Άκουσε, έκανα ρε. μια ιστορία όπως και στο πρόγραμμα Καστανά. Δεν άκουσες. Σε συνεργασία με τον Δήμαρχο έκανα επιστολή στον διευθυντή τον Παπλίδη, που τον ξέρω προσωπικά, με το μετρό τέλος πάντων, και το λέω. Πρέπει να αλλάξει τις γραμμές, τις άλλαξε τις γραμμές του ρεύματος στα καλώδια και τώρα ησυχάσαμε. Με ένα κεραυνό, μια βροχή, είχαν πρόβλημα. Αυτή ήταν η παρέμβαση. Τελείωσε αυτό την τελείωσε. Τώρα τελείωσε. Άκουσε με λίγο. Για μένα το πρόβλημα δεν είναι αν θα μείνει το ξηροχώρι παράδειγμα μία ή 2 μέρες από νερό, εάν υπάρχουν πραγματικοί λόγοι που πρέπει να μείνει. Γιατί χάλασε το υποβρύχιο, πρέπει να βγει, πρέπει να κάνει, μπορεί να πάρει 1 μέρα, μπορεί να πάρει 2. Όμως, όταν υπάρχει ένα θέμα, ένα σπάσιμο αγωγού, και είναι Σάββατο και δεν έχει άτομα για να βρεθούν, να έρθουν να κάνουν τη βλάβη, είναι ένα πρόβλημα. Και τι είπα πριν εγώ στην αρχική μου τοποθέτηση, απευθυνόμενος σε εσένα και στον Νεκτάρη. Αν υπάρχει κάποια λύση να βρεθεί, για τουλάχιστον για τους μήνες εχμής, ρε παιδί. Αυτό. Τώρα έρχεται συμπληρωματικά ο Μελίτης και λέει κάτι για μια επιχειρησιακή σύμβαση, τι λέει εκεί να πούμε. Και ρωτώ εγώ τώρα, όπως ρωτάει η κυρία Κώστου, μέσα από αυτά που είπε ο Παναγιώτης. Εάν κάποιοι άλλοι το κάνουν αυτό, εμείς, γιατί... Ναι, εννοείται σε σένα απευθύνομαι Νεκτάρη. Γιατί όπως βλέπεις εδώ δεν μπορεί να συνονοηθούν. Γιατί δεν μπορούμε, αν δεν μπορούμε, αν μπορούμε ή αν δεν μπορούμε. Κάποιοι ή δεν καταλαβαίνουν, κάποιοι δεν καταλαβαίνουν τι ισχύει. Γιατί τα έχουν πει και τα έχουν ξαναπεί. Και δεν αναφέρουν στις αστήρες. Το ξέρω αυτό, προχώρα, μην κάνεις διευκρινήσεις. Προχώρα, δεν ξέρω. Έχουμε πάει και στο ηλεκτρικό συνέδριο, τα είπαμε, έχουμε βγει και γνωμοδοτήσεις από την εταιρεία κτλ. Ισχύει για εμάς, ισχύει το ενιαίο μισθολόγιο και προβλέπουν συγκεκριμένες ώρες υπερορίας. Έχουν καταργηθεί οι συλλογικές συμβάσεις για τα μισθολογικά θέματα. Και η αμοιβή υπεροριακής απασχόλησης καθώς και η επιφυλακή είναι μισθολογικό. Συνεπώς έχουν καταργηθεί, δεν ισχύει. Οι συλλογικές συμβάσεις
γίνει μετά. Απόγευμα ένα ατύχημα, πήγε για μια βλάβη και έγινε ένα ατύχημα, έκοψε ένα χέρι. Δεν καλύπτεται. Όταν θα πάει χωρίς να είναι επειδή ανήκουμε στους φορείς που είναι στην τοπική αυτοδιοίκηση, μας υποχρεώνει ο νόμος να βγάλουμε ένα ΦΕΤ στην αρχή της χρονιάς. Θα λέμε για αυτή την υπεροριακή απασχόληση και επίσης η απόφαση που βγαίνει για συγκρότηση συνεργείου ονομαστικά σε καλύπτει όσον αφορά το ποιος θα μπορεί να κάνει να έχει υπεροριακή απασχόληση. Αυτό σημαίνει όταν κάποιος πηγαίνει για εργασία εκτός του ωραρίου, υποτίθεται ότι βγαίνει με κάποια εντολή από το προϊστάμενό. Έτσι δεν είναι? Άρα είναι καλυμμένος. Δεν αναγγέλλεται η υπερορία ούτε στο ΣΕΤ ούτε στην Εργάνη, γιατί έχουμε αυτό το ΦΕΤ και αυτά που είναι στη διάρκεια. Εντάξει, γι' αυτό σου είπαμε όλες τις εξέλιξεις. Υπάρχει και επίσης το Σαββατοκύριακο που λέτε ότι αν προκύψει κάτι τι θα γίνει κτλ. Και πώς θα μείνει. Δυστυχώς αμοιβόμαστε όλοι με το ενιαίο μισθολόγιο. Ούτε εμένα μ' αρέσει που αμοιβούμε με το ενιαίο μισθολόγιο. Με αυτό αμοιβόμαστε όλοι. Τι να κάνουμε. Και τα 2 ευρώ δεν είναι 2 ευρώ, είναι και 4,5 και 5 ανάλογα με το μισθό. Όχι ότι είναι πολλά αυτά, αλλά δεν είναι και 2 ευρώ. Τέλος πάντων, μπορεί ο καθένας να κρίνει μόνο του αν θέλει να χαλάσει το Σαββατοκύριακο και να πάει 2 ώρες και να πάει 25, να πάει 15 ευρώ. Και εγώ, αν ρωτάς εμένα, ούτε εγώ θα ήθελα να πάω. Έτσι. Παρακολουθώ αυτό που λέει ως επιφυλακή είναι η ετοιμότητα για εργασία, δηλαδή να είσαι διαθέσιμος, αν και εφόσον σε πάω τηλέφωνο, και να μείνεις ανεξάρτητα. Και αυτό δεν μπορείς να το πάρεις σε χρήμα. Δεν μπορεί να γίνει. Μπορείς να το πάρεις σε είδος. Σε είδος. Σε είδος και ρεπό. Άρχισε το ρεπό. Ρεπό πώς θα πάει τώρα. Αυτή τώρα το κάνουν αυτοί το ρεπό είναι χρήματα, μην το λέτε απαξιωτικά. Κοίταξε, δεν είναι κίνητρο. Δεν είναι κίνητρο. Συμφωνώ μαζί σας. Εγώ δεν διαφωνώ όσον αφορά το αντικείμενο που να κάνει ο άλλος στην περιοδία. Συμφωνώ. Δεν είναι... Δηλαδή αυτές οι άλλες ιδεές που έχουν κάνει... Μιλάμε τώρα ότι επειδή λέμε για άλλες ιδεές. Ναι, έχουν κάνει αυτό το πράγμα, το κάναν παράνομα δηλαδή. Έχουμε τέρατα άλλες ιδεές, κύριε Μπίκο. Και κάνουν τέρατα άλλες ιδεές. Τώρα να λέμε τι κάνει άλλη ιδέα, ας παίρνουν και κάποια άλλα πράγματα που κάνουν. Γι' αυτό συζητάμε εδώ, παιδιά. Εγώ σέβομαι τη θέση σας και την ευθύνη που έχετε. Δεν είναι το θέμα. Απλώς κατανοείς και εσύ όμως ότι σε αυτή την περίοδο με αυτές τις θερμοκρασίες, όταν προκύψει ένα πρόβλημα και μείνει ένας οικισμός χωρίς νερό, είναι πρόβλημα. Αυτό λέμε. Αν μπορούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι να δώσουμε μια λύση έστω για 3-4 μήνες. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι. Ότι αν ήταν κάποιος υποχρεωμένος να το κάνει, να πηγαίνει να το φωνάξει ο διευθυντής, δηλαδή το Σάββατο και να πάει, τους ζητούσαμε τώρα. Αν ήταν υποχρεωμένος, άμα ήταν υποχρεωμένος θα πήγαινε να το κάνει. Είναι υποχρεωμένος. Δεν ξέρω. Αυτό πρέπει να δείτε. Είναι. Αυτό πρέπει να δείτε. Εσείς θα μας το πείτε. Γι' αυτό λέω. Από τη στιγμή που σε βρήκα, καλύπτει τους μονίμους ή τους εποχιακούς. Ή όλους. Μόνοι αυτοί που είναι στο ΦΕΚ. Μόνο οι μόνιμοι. Αυτοί είναι 5. Τέλος πάντων, αύριο εγώ θα σας τη στείλω αν θέλετε να έχετε άποψη κι εσείς και ακριβώς λέει και αν θέλετε να έχετε άλλη άποψη. Εμείς βάζουμε φυλακή ανθρώπους οι οποίοι είναι είτε με το χώρο να είμαστε ή 8 μήνες. Δώστε συγγνώμη λίγο κύριε Αποστόλου, να συμπληρώσω λίγο κάτι όσον αφορά το θέμα των βάρδιων. Του νόμου δεν γίνεται να κάνουμε βάρδιες εδώ πέρα, γιατί δεν έχουμε απαιτείται μεγαλύτερος αριθμός προσωπικού. Για να μπορεί να είναι... Του νόμου δεν γίνεται. Σύμβαση με εσωτερική εταιρεία, σημαίνει ότι δεν κάνεις. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό είναι μία λύση. Τα πρόβληματα είναι στα είναι μια μελέτη όπως κάναμε πριν 1,5 χρόνο. Αυτό είναι μια λύση για την περίοδο, απλά να ξέρετε ότι
πριν 1,5 χρόνο, όταν τον Ανδροκίκο έλειπε για τυχή παιδί, είχε γίνει μελέτη 1.500 ευρώ. Μπράβο. Πέρασε από το ΔΣ και αυτά και πρώτος δεν υπάρχει. Το αποτέλεσμα πες μου ότι δεν θέλω διαπιστώσει. Τώρα θα γίνει μελέτη τώρα, θα γίνει μελέτη τώρα και δεν μπορώ το ΔΣ. Άκου και μια φορά. Έκανες μία μελέτη τότε, 1.500 ευρώ για τους μήνες Ιούνιο, Αύγουστο, έτσι. Αυτό το χρονικό διάστημα που Μπράβο, για τους μήνες εχμής, για να λέμε αλήθειες. Πήγες στον κύριο Τζούρμπα, να τα λέμε εδώ, και τον είπες ότι ξέρεις, έχω μια μελέτη εδώ και 1.500 ευρώ. Από πριν έχουμε το κοστολόγιο ίδιο. Όχι, κάνεις λάθος. Με κάνω το μαχαίρι στο λαιμό και λέει, 2.500 το μήνα θέλω. Τι είναι αυτό το μήνα. Είμαι τσίπα πάνω σε τροπήλε. Και σου έπρεπε να μου δώσεις 10.000 για 2-3 μήνες να είμαι stand-by. Με ποιον stand-by. Με ποιον συνοδεύει το κοστολόγιο. Με τον Τζούρμπα. Και όταν έχει στιγμή μου λέει 2.000 θέλω. Πήγε στον Δοντζά. Το γύρισε. Πήγε στον Δοντζά. Και ο Δοντζά δεν δέχτηκε. Και έπαιρνε ο Δοντζά σε μένα. Έλα κλείσε μου τα νερά. Φέρε μου του πόραμα. Κάνε έπαιρνε στο λάκκο. Έφυγε από εκεί. Έχει από εκεί. Με 1.000 stand-by επιχείρηση. Έχεις κάνει ποτέ ελεύθερος επαγγελματίας. Πάρα πολλά χρόνια. Ακούριος. Παπά. Έχεις τα κάνεις. Με 1.000 θα κάνω άλλους 3 μήνες επιφυλακή. 1.000 που έχεις stand-by υδραυλικό που θα πιάνει κυλωμένο για να στο στείλει ένα να πάει κάνει δηλαδή. Πόσο τρέλα πρέπει να πουλάς. Πόσο τρέλα πρέπει να πουλάς εδώ μέσα. Και ο Δοντζάς δέχτηκε. Πόσο τρέλα πρέπει να έχει κάνει πολλές βλάβες. Πολλές βλάβες. Λίγο τσίπα. Βγες στην αγορά να τέσεις πόσο κοστίζει να πράγματα. Για να έχεις άποψη. Δεν είναι τσάπα όλα. Πάρε χαμπάρι. Τίποτα δεν είναι τσάπα. Άκουσα εγώ τη ρόλη κανένα μου το Δοντζά. Πού ρε το τρέμας. Εσύ λες 6 ευρώ, 60 Εσύ ευρώ. το καλός. Καμένη κλήρωση στη τσέπη. Εγώ, σου κύριε, άντε φύγω εδώ πέρα, ολοκλακίες λέτε. Όχι να γνωρίζεις. Εγώ δεν πληρώνω. Στον διάλογο την Ιάννα δεν είναι. Τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια. Ποιος κάνει τις λάβες. Ποιος κάνει τις λάβες στα χώρια. Ποιος. Το παγγελάκι το άρχισε. Ποιος. Μη με ρεκάσεις. Μη με ρεκάσεις. Σου λέω ξέρω τόσα που δεν μπορείς να φανταστείς. Τι να ξέρεις, τι αφήνεις. Σουτ. Εμένα ακούς δεν είναι. Ξέρω και προεκλογικά τώρα. Τα συνεχεία αυτά τα χρησιμοποίησα. Τζούρμπα και Δοντζά. Αλλά ο Τζούρμπας με έκανε τρίπλα. Αν χρειαστεί θα χρησιμοποιηθεί. Έτσι ακριβώς. Αν χρειαστεί θα Θα γίνει μια μελέτη στο κόκκινο τα σύγχρονα, θα περάσει από ένδυση και θα γίνει ανάθεση. Να είχε προετοιμαστεί. Αλλά επειδή ο κύριος Γενικός αναφέρει και σήμερα ότι δεν την υπέγραψα. Λοιπόν, και στο λέω εδώ δημόσια. Εγώ πήρα την απόφαση ανάθεσης και δεν την υπόγραψε στη σύμβαση. Εγώ δεν την υπέγραψα. Και του λέω, έχω πει πολλές φορές. Το έχω καταλάβει ότι έχετε προβλήματα στη συνεργασία. Όχι, περίμενε. Κάνεις λάθος, δεν είμαι έτσι, κάνεις λάθος. Έχουμε ένα θέμα που ο Γενικός δεν μπορεί να το κατανοήσει. Ο Γενικός νομίζει ότι μπορεί να αποφασίσει, γιατί ήδη δέχομαι πολλές επισημάνσεις από προμηθευτές ότι να πάτε όπου θέλετε. Δεν μπορεί να αποκαθορίσει για 10 ευρώ. Και να σου πω κάτι, δεν γίνεται αυτή τη στιγμή το φρέατιο. Έτσι, αυτό το φρέατιο που πρέπει να συμμεταρρυστεί για να γίνει. Ξέρεις γιατί, είμαι σίγουρος ότι για 10-20 ευρώ, τα οποία ο Γενικός δεν είναι αρμόδιος να αποφασίζει για να κινδυνεύουν κάποιοι άνθρωποι. Όχι, δεν θα προχωρήσω. Δεν θα προχωρήσω. Γιατί δεν έχει σχέση με την επιφυλακή. Τελείωσε η επιφυλακή. Ναι, αλλά καθημερινά όμως εγώ βιώνω αυτή την κατάσταση. Δεν την βιώνει κανένας. Να με παίρνει άλλος και να με βρίζει. Γιατί συνάντησα μια κοπέλα από 2 χρόνια στη γέφυρα. Έχουμε να κάνουμε αποκατάσταση. Και με έβριζε πολλές στον κόσμο. Γιατί ο Γενικός λέει μη φορτώσει την καμπύλα. Ποιος ήθελε γενική εσύ που θα αποφασίσει από το τι είναι να μην φορτωθεί.
Το ξέρω τι δεν το λέω απαξιωτικά, έτσι, αλλά δεν μπορεί να φρενάρουν κάτι. Δεν μπορεί να φρενάρουν. Μα με φρενάρουν κάποια πράγματα. Θέμα πρώτο. Δεύτερη αναμόρφωση. Ο κόκκος το φταίει που λέει. Θέμα πρώτο. Είναι, δεύτερη είναι. Μα κάθε μέρα τα ζούμε. Να αρχίσουμε. Εμείς θέλουμε να σας βλέπουμε να συνεργάζεστε. Μακάρι, αλλά πώς. Να κάνεις να πάρεις κάτι για να μην... Έχει το μικρόφωνο ανοιχτό. Αυτά θα διαγραφούν. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, θέμα πρώτο. Δεύτερη αναμόρφωση προπολογισμού έτους 2023. Με την απόφαση 128 του 22 είχε εγκριθεί ο προπολογισμός στη ΔΕΙΑ. Και με την 19 του 2023 η πρώτη αναμόρφωσή του. Σε ό,τι αφορά τη δεύτερη αναμόρφωση θα πρέπει να γίνουν δύο τροποποιήσεις. Εγγραφή επιπλέον πιστώσεων στους ΚΑΕ, όπως βλέπετε είναι για το χρηματοδοτικό πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης, όπου στον προπολογισμό του έτους 2023 μόνο οι τοκοχρεωλητικές δόσεις του ενός από τα 2 εξάμηνα είχαν εγγραφεί. Εδώ θα πρέπει λοιπόν να γίνει αυτή η τροποποίηση. Δεύτερον, για τη χρηματοδότηση προκειμένου να λάβει η ΔΕΙΑ τα χρήματα τα οποία τα γνωρίζουμε είναι από τις εξωτερικές διακλαδώσεις των δικτύων αποχέτευσης γέφυρας Νέας Μεσημβρίας Βαθυλάκου. Θα πρέπει να εγγραφτεί στον προπολογισμό οι αντίστοιχες πιστώσεις. Η ισόποση αφαίρεση πίστοσης είναι 324.667,07. Αυτές οι δύο είναι οι τροποποιήσεις. Παρακαλούμε για την λήψη απόφασης. Περνάμε στην ψήφιση του πρώτου θέματος. Λοιπόν, προχωράμε, εντάξει. Προχωράμε, έλα, Ελένη. Έτσι, και την εκταμείευση 424 εντάξει, εντάξει. Ο Πρόεδρος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Τεργιάδης. Ναι. Ο κύριος Μπίκος. Ναι. Κυρία Κωστοπούλου. Ναι. Ο κύριος Κορδονούρης. Ναι. Η κυρία Μπόσκογλου. Ναι. Ο κύριος Μιλίδης. Ναι. Ο κύριος Βαρδαλής. Ευχαριστώ, Ελένη. Εγώ, όπως γνωρίζετε, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν έχω ψηφίσει τον προϋπολογισμό. Αν και δεν έχω κάποια ουσιαστική αντίρρηση, είναι τυπικό το ζήτημα αυτό. Για το λόγο αυτό θα δηλώσω παρόν. Ευχαριστώ. Οκτώ ναι και ένα παρόν είπατε, κύριε Βαρδαλή. Παρόν από τον κύριο Βαρδαλή. Περνάμε στο δεύτερο. Θέμα δεύτερο. Λήψη απόφαση έγκριση των πρακτικών της Επιτροπής Διαγωνισμού και ορισμού οριστικού αναδόχου κατά κύρωση για τον ανοιχτό ηλεκτρονικό διαγωνισμό κάτω των ορίων. Διακήρυξη 1301 της 31 Τρίου του 23. Ηλεκτρονικός διαγωνισμός με τίτλο Χωματουργικές εργασίες αποκατάστασης βλαβών δικτύων, βοστρωμάτων και πεζοδρομίων. Στην εισήγηση υπάρχουν 5 πρακτικά, τα οποία έχει κάνει η Επιτροπή Αξιολόγησης. Λοιπόν, οπότε πρόκειται για τις χωματουργικές εργασίες, για αποκαταστάσεις βλαβών των δικτύων. Υπόψη είναι ότι θα πάει και αποκεντρωμένη. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση εδώ, προτείνουμε την έγκριση μη των πρακτικών της Επιτροπής, των 5 αυτών, την αποδοχή μη της εισήγησης της Επιτροπής για την κατακύρωση του ανοιχτού διαγωνισμού. Τρίτο, την εξοδότηση στον Πρόεδρο όπως υπογράψει σχετικό συμφωνητικό.
συνολική δαπάνη ανέρχεται σε 127.521,60 ευρώ. Η χρηματοδότηση θα γίνει από ιδίους πόρους της ΔΕΙΑΧ. Παρακαλώ. Τζελέπης, Αφή Τζελέπη. Εδώ πάλι θα το πω, θα μπορούσαμε να αποφύγουμε όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί χάθηκαν αρκετές ώρες για να γίνουν αυτές οι διαγωνισμοί, να γίνει αυτός ο ηλεκτρονικός διαγωνισμός, για να γίνουν αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν από τα παιδιά. Θα μπορούσε να γίνει απευθείας ανάθεση για να μην έχουμε αυτά τα προβλήματα. Τώρα θα την κάνουμε νωρίτερα. Αλλά μέχρι τώρα, τότε ήξερε ότι θα κάνει. Τώρα δεν ήξερε ότι θα κάνει με τον διαγωνισμό και δυστυχώς βρέθηκε μόνο ένας. Και είχαμε σοβαρά προβλήματα. Αν δεν ήταν ο κύριος Βαϊνάς, σήμερα θα ήμασταν στη χειρότερη κατάσταση. Γιατί μας υποστηρίζει ο Δήμος τις περισσότερες φορές και λιγότερο. Πόσες φορές τον πήραμε τηλέφωνο και λέει: δεν μπορώ, παιδιά, λέει, αφού δεν έχω να πληρωθώ, λέει, από το Μάρτιο, πότε έγινε η πρόβλεψη, πότε τελείωσε, δεν ξέρω πότε ακριβώς. Αυτό το τελευταίο διαγραφή. Ότι το λέμε ότι δεν έχουν να πληρωθώ, να κάνω και να ανάλαβη. Δεν υπάρχει σύμβαση. Δεν υπάρχει σύμβαση. Ναι, μιλάει για τον Τζελέπη. Ναι, για τον Τζελέπη. Λοιπόν. Θέμα τρίτο. Λήψη απόφαση για υποβολή αιτήματος προς ΔΥΠΑ για επέκταση. Ο πρόεδρος για το δεύτερο θέμα. Ναι. Ο κύριος Τεργιάδης. Ναι. Ο κύριος Μπίκος. Ναι. Η κυρία Κωστοπούλου. Ναι. Ο κύριος Κορδονούρης. Ναι. Η κυρία Μπόσκογλου. Ναι. Ο κύριος Μιλίδης. Ναι. Ο κύριος Βαρδαλής. Ευχαριστώ, Ελένη. Λοιπόν, μια σύντομη τοποθέτηση, παίρνοντας αφορμή από την άποψη του Προέδρου. Έχω να πω το εξής. Έχουμε γεμίσει, σε αυτά τα χρόνια που είμαι εγώ εδώ παρόν, έχουμε γεμίσει φαντάζομαι και στα προηγούμενα έτσι γινόταν, είμαι σίγουρος δηλαδή, όχι φαντάζομαι, έχουμε γεμίσει την υπηρεσία με απευθείας αναθέσεις. Έχουμε έναν διαγωνισμό με όποια προβλήματα μπορεί αυτός να δημιουργήσει όταν γίνεται ένας στα τόσα χρόνια. Αντί λοιπόν να βρούμε τρόπους πώς θα λύσουμε αυτά τα προβλήματα ώστε να έχουμε πολλούς περισσότερους διαγωνισμούς, λέμε ελαφρά την καρδία, θα μπορούσαμε να κάνουμε άλλη μία απευθείας ανάθεση. Δηλαδή κάπου χάνουμε την μπάλα μόνοι μας. Σαν πρόεδρος της υπηρεσίας θα περίμενα να ακούσω δύο τρόπους για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Και όχι να ρίξουμε την μπάλα στην εξέδρα και να πούμε ότι ας κάνουμε άλλη μία απευθείας ανάθεση. Εγώ για το συγκεκριμένο θέμα, παρόλο που είναι διαγωνισμός, με προβληματίζει το εξής, αγαπητοί συνάδελφοι. Είναι μόνο ένας αυτός που δήλωσε συμμετοχή. Γιατί να είναι μόνο ένας? Τι προβλήματα δημιουργεί ο διαγωνισμός έτσι όπως είναι διατυπωμένος και όπως είναι αναρτημένος, ώστε να συμμετέχουν πολλοί από το Δήμο μας και όχι μόνο, ώστε να μπορούμε και εμείς να κρίνουμε, να έχουμε περισσότερες προσφορές, οι επιτροπές να μπορούν να είναι πιο εύκολο το έργο τους, να μπορούν να συγκρίνουν, ρε αδερφέ. Αυτά είναι τα προβλήματα που πρέπει να βάλουμε στο τραπέζι και αυτά είναι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, αν θέλετε, όλοι μαζί, ώστε να πάει η επιχείρηση ένα βήμα πιο μπροστά. Σήμερα να υπάρχει ένας διαγωνισμός, τον άλλο μήνα να υπάρχουν δύο και ούτω καθεξής. Δεν θέλουμε άλματα, θέλουμε μικρά βήματα. Αλλά μη μας προτρέπετε και τα μικρά βήματα να μην τα κάνουμε καθόλου. Για αυτούς τους λόγους θα δηλώσω παρόν στο συγκεκριμένο θέμα. Ευχαριστώ πολύ. Να απαντήσω, Πρόεδρε. Όχι, να απαντήσω δύο λόγια. Γιατί ένας, και άλλη φορά το έχουμε ξαναπεί στο Συμβούλιο, για ποιο λόγο, έτσι. Έχουν έρθει και από πέλα, είναι λόγω της διαδρομής, δεν ξέρουν τα δίκτυα
Με 30 ευρώ. Τι είναι αυτά, επιτρέπονται αυτά που κάνεις τώρα? Λοιπόν, με 30 ευρώ την ώρα το GCB ποιος έρχεται? Πρέπει να βρει πάρκινγκ για το GCB, γιατί μιλάμε για 2. Ο Τζελέπης χρόνια ασχολείται, ξέρει τα δίκτυα, γιατί άμα κόψει μια οπτική ίνα θέλει 15.000 ευρώ. Αυτός είναι ο λόγος, κύριε Βαδαλή. Εγώ θα σου πω κάτι, απευθύνθηκα και πέρσι και πρώτες σε 5 άτομα. Για να μην καθυστερούμε, το καταλαβαίνω αυτό που λέτε στον απόλυτο βαθμό. Η δικιά μου θέση είναι γιατί 30 ευρώ και όχι 40. Δώστε κίνητρο να φύγει ο κόσμος. Εσείς τι κάνετε? Πάτε σε έναν άνθρωπο που λέτε. Ναι, γενικά. Πάτε σε έναν άνθρωπο που λέτε τι θέλεις, 30 ευρώ. Και πάω προσαρμόζω ένα διαγωνισμό γύρω στα 30 ευρώ για να δει αυτό. Αυτό δεν είναι διαγωνισμός, είναι υποκριτία. Είμαστε δεκτοί όλοι. Για αυτό κλείνουμε το θέμα και να το μαζεύουμε. Εάν η καθυστέρηση αυτή δημιούργησε προβλήματα λειτουργικότητας, φροντίστε την επόμενη φορά να γίνει. Μα ούτε η χρειά αυτή είναι, δεν υπάρχει. το πρόβλημα. Ούτε αυτοί ξέρουν που απευθύνονται στους εργάτες ότι έχουν οφειλές ή οτιδήποτε άλλο. Ούτε αυτοί ξέρουν. Προέκυψε θέμα τώρα. Πες ο άνθρωπος δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα. Γι' αυτό δεν έρχονται. Εγώ πήγα σε όλους τους επαγγελματίες οι οποίοι δεν έρχονται, δεν είναι μόνο αυτοί, είναι κι άλλοι. Να σου πω εγώ ότι είναι κι άλλοι. Εγώ αυτό εισπράττω. Τα ξέρω και λόγω εμπειρίας είναι κι άλλοι. Κάπως η καθυστέρηση του διαγωνισμού προέρχεται και επιβάλλει του αναδόχου, γιατί δεν είχε και έπρεπε να εξυπηρετήσει 30 ημέρες. Άρα λοιπόν θα ήμασταν και ένα μήνα νωρίτερα. Την επόμενη φορά θα ξεκινήσει από τον Νοέμβριο να το κάνει. Όποιος θα είναι. Σήμερα πρέπει να ξεκινήσει μια κουβέντα μόνο σήμερα. Σε αυτό που είπε ο κ. Βαρδαλής για τα κίνητρα. Γιατί 30 και 40 δεν μπορούμε να κάνουμε διαγωνισμό για να αποκτούμε τα ωφέλη ενός διαγωνισμού, δηλαδή να κάνουμε. Αυτό δεν καλύτερα την δικτύωση να ψάχνουμε τον προϋπολογισμό. Κατάλαβε το σκεπτικό. Εσείς πάτε και κάνετε ένα διαγωνισμό, ρωτάτε έναν άνθρωπο τι θέλει και πάτε προσαρμόζετε τον διαγωνισμό στα δικά του θέλει. Αυτό σου είπε. Πόσο θέλει, στο τόσο. Έτσι το μπορεί, σε εκατομμύριο φορές. Όλοι εδώ μοιάζουν. Ήσουν αντίθετο. Γίνεται διαγωνισμός, λες ότι δημιουργούν συνθήκες τέτοιες, ρωτώντας δεν το κάνουν. Δεν είναι έτσι. Δεν το κάνουν. Με κλειστά μικρόφωνα. Δεν το κάνουν. Με κλειστά μικρόφωνα σε ρωτάω. Οι μελέτες δεν γίνονται κουτουρού. Το κάνουν. Σε ρωτάω, δεν μου απαντάς όμως. Είσαι πιο έμπειρος από μένα. Με κλειστά μικρόφωνα σε ρωτάω. Το κάνουν ή όχι? Κλειστό το έχω και εγώ. Το κάνουν ή όχι? Ναι ή όχι? Τι πιστεύεις? Μα δεν το κάνουν, στο λέω. Τι πιστεύεις σε ρωτάω? Τι πιστεύεις? Ναι ή όχι? Στη συγκεκριμένη περίπτωση. Όχι. Το κάνουν. Βλέπεις λοιπόν. Άρα εγώ δεν βάζω το Όχι, δεν το κάνανε. Γελάμε τώρα. Έχουμε ένα δάκτυλο πάνω πίσω. Εγώ δεν βάζω το δάκτυλο να κρυφτώ. Κάναμε συνοπτικό διαγωνισμό. Πολύ καλά έκαμε. Κάναμε πίσω. Ωραία. Για το δεύτερο θέμα είχαμε 7 ναι και ένα παρόν από τον κύριο Βαρδαλή και μία διόρθωση για το πρώτο. Είχα πει 8 ναι και ένα παρόν, είναι 7 ναι και ένα παρόν. Περνάμε στο τρίτο θέμα. Θέμα τρίτο. Λήψη απόφαση για υποβολή αιτήματος προς την ΔΥΠΑ για επέκταση του προγράμματος επιχορήγησης της ΔΕΙΑ στο πλαίσιο του προγράμματος επιχειρήσεων φορέων και οργανικών του δημοσίου τομέα, όπως αυτό ορίζεται το άρθρο 51 του 1892 του 90. Στο πλαίσιο του προγράμματος της ΔΥΠΑ πρώην ΟΑΕΔ είχαν πάρθει αποφάσεις για 5 με το πρόγραμμα, ενώ το πρόγραμμα του πρώην ΟΑΕΔ ηλικίας 55-67 με την 78 απόφαση του 22 είχατε εγκρίνει την πρόσληψη 5 ατόμων. Η ημερομηνία πρόσληψης των 5 ήταν στις 1 Οκτώου, δηλαδή αρχές του Ιούλη, για έναν χρόνο, δηλαδή μέχρι τις 31 Εβδόμου του 23 του Ιούλη. Συγγνώμη, με 1 Αυγούστου του 22 έως 31 Ιουλίου για ένα χρόνο. Μας δίνεται όμως βάσει του προγράμματος η δυνατότητα, δίνεται για ένα χρόνο επιπλέον επέκτασης.
του προγράμματος με απόφαση του ΔΣ. Έχοντας υπόψη το γεγονός οικειοθελούς αποχώρησης του ΜΧ, ειδικότητα υδραυλικός, από την υπηρεσία πριν τη λήξη του προγράμματος, επικαλέστηκε θέματα υγείας, έμειναν οι 4. Στείλαμε έγγραφο προς τον ΟΑΕΔ, προς τον πρώην ΟΑΕΔ ΔΙΠΑ, αλλά δεν είχαμε κάτι νεότερο. Επικοινωνήσαμε με τον προϊστάμενο, μου είπε ότι υπάρχουν 2 υδραυλικοί, αλλά τους καλέσανε, αλλά δεν ενδιαφέρθηκαν. Δεν έδειξαν ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα, την επιστολή των 4 υπαλλήλων, οι οποίοι μας κάναν γνωστό ότι θέλουν να συνεχίσουν την υπηρεσία για 12 μήνες μετά τη λήξη του πρώτου δεκαμήνου, στέκοντας υπόψη. Επίσης, τα έγγραφα των Ινδίων, όπου οτείνονται να συνεχίσουν να εργάζονται, τη θετική εισήγηση του προϊσταμένου της Οικονομικής για την υπάλληλο τη διοικητικό, ΓΕ. Και 5ο, ότι από τις 1/8 ημερομηνία πρόσληψης και όλο αυτό το χρονικό διάστημα, οι 4 υπάλληλοι στη ΔΕΙΑ Χαλκιδόνος έχουν εκτελέσει το υπηρεσιακό τους καθήκον με επιμέλεια και ευσυνειδησία και λόγω ότι η ΔΕΙΑ Χαλκιδόνος αντιμετωπίζει τεράστιο πρόβλημα στελέχωσης στην οικονομική, διοικητική και τεχνική της υπηρεσία, είναι αναγκαίο να παραμείνουν στην υπηρεσία και να συνεχίσουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Οπότε προτείνουμε να αιτηθούμε στην ΔΙΠΑ πρώην ΟΑΕΔ την επέκταση του προγράμματος για επιχορήγησης για 12 μήνες από 1/8 του 2023 έως 31/7 του 2024 για τους 4 ωφελούμενους προκειμένου να συνεχίσουν την απασχόληση τους στη ΔΕΙΑ για 12 ακόμη μήνες από τη λήξη της αρχικής σύμβασης με την ίδια σχέση εργασίας και τις ίδιες ειδικότητες που απασχολούνται σήμερα. Παρακαλούμε για τη δική σας απόφαση. Κάνω μια τοποθέτηση εδώ. Εγώ δέχτηκα από τους εργαζόμενους, μίλησα και μαζί του για ορισμένα θέματα για το ΑΑ, τον υπάλληλο στη θέση... τώρα να μην λέμε. Τα γράφει επάνω, αφού τα βλέπεις, τα γράφει. Να μην τα λέμε τώρα. Εντάξει, να μην τα λέμε. Τέλος πάντων, αφού το έχετε μπροστά την εισήγηση. Και οι περισσότεροι εργαζόμενοι πήγαν μαζί του, μου λένε δεν μπορούμε να δουλέψουμε μαζί, δεν μπορεί να σηκώσει το φρέατιο γιατί ο άνθρωπος έχει πρόβλημα, δεν μπορεί να κάνει το ένα, δεν μπορεί να κάνει το άλλο. Απευθύνθηκα στον διευθυντή από την πρώτη στιγμή. Η γνώμη του διευθυντή είναι ότι εκτελεί κανονικά τη δουλειά του. Είναι μέσα σε ένα βιολογικό σταθμό όλη μέρα και όποτε χρειάζεται κατεξαίρεση βγαίνει έξω για να κάνει καταμέτρηση ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ έχω την άποψη ότι πρέπει να πάρουμε ένα άλλο άτομο. Είναι πρώτη φορά στο νέο πρόγραμμα που θα καταθέσουμε τώρα. Να πάρουμε 4 άτομα. Θα καταθέσουμε τώρα νέο πρόγραμμα. Για να πάρουμε ένα άτομο, να πάρουμε 4 άτομα. 3 εργαζόμενους εργάτες ίδρυυσης αποχέτευσης τι θα είναι και 1 διοικητική. Εντάξει, άλλο θέμα είναι. Εντάξει. Επιχορηγείται αυτό από ό,τι βλέπετε. 75%. Ναι, του μη μισθολογικού κόσμου μέχρι τα 700. Εντάξει, δεν πρέπει να... τέλος, θα το αφήσουμε για άλλη φορά. Πρέπει να δούμε, είπα. Αν επικοινωνήσετε με τον ΔΙΠΑ θα δείτε ότι υπάρχει πρόγραμμα. Τώρα από εκεί και πέρα θα το δούμε πώς θα γίνει. Άλλο είπε ο Λεκτάριος. Το κατάλαβα ρε τι είπε. Εντάξει, το πρόγραμμα ισχύει. Εγώ μπορείς να δω ισότητα. Λοιπόν, εργάτης αποχέτευσης. Συγκεκριμένα για τον υπάλληλο αυτό εδώ και 1 χρόνο, συγκεκριμένα που τον πήραμε ήταν για την υποστήριξη του βιολογικού κουφαλίων. Είναι η εργάτης αποχέτευσης. Εκεί ανοίγει τον βιολογικό, έτσι, κοιτάει τους κάδους,
αν έχουν πρόβλημα οι αντλίες του σκάντα, έχει εκπαιδευτεί δηλαδή. Και πολλές φορές φρακάρουν, γιατί η ένδειξη στο σκάντα αμέσως τον ειδοποιεί, τα γνωρίζει. Θέλω να πω ότι είναι αναγκαίο να υπάρχει. Τώρα, για να τον αντικαταστήσουμε αυτόν, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε υπάλληλο, τώρα, σήμερα. Οπότε πρέπει να παραμείνει εκεί. Έτσι. Πρέπει να παραμείνει για να υποστηρίξει τον βιολογικό κουφαλίων. Αυτό. Σε συνεργασία μαζί μου, γιατί δώσαμε 1 εκατομμύριο περίπου, έτσι 40.000 είναι το δεύτερο υποέργο και τα 957.000 για την αναβάθμιση και εξυγχρονισμό του βιολογικού κουφαλίων. Έτσι. Οπότε, αυτά. Ότι ο σχεδιασμός πιανού της επιχείρησης, ο σχεδιασμού του σχεδιασμού, να ρωτήσω κάτι άλλο. Πρώτο, το σκάτα μπορείς να το βλέπεις στον υπολογιστή. Το σκάτα γι' αυτό μπαίνει, για να το βλέπεις στον υπολογιστή. Όχι όσο να το τώρα, δεν κατάλαβα. Ρωτάω κάθε περίπτωση του σκάτα πρέπει να τους βλέπει. Να αυτή το κορίτσι φόρο. Άσε να τελειώσω. Στην αποχέτευση, όταν καθαρίζεται η αποχέτευση των κουφαλίων, συμμετέχει ο συνάδελφος εκεί. Συμμετέχει. Παίζει του θεάτου. Δεν μπορεί να πει στο θεάτου. Γιατί δεν μπαίνει ο χρόνος να τα λέτε. Γιατί δεν μπαίνει. Γιατί έχει προβλήματα τα πόδια, έχει πρόβλημα. Του είπατε να μπει και δεν μπαίνει. Δεν μπορεί να πει. Πόσο χρόνο έχει προβλήματα στο πόδια. Το πρόγραμμα αυτό έχει ένα κοινωνικό χαρακτήρα. Αυτό το πρόγραμμα δεν το κάνανε έτσι για πλάκα. Είναι για κάποιους ανθρώπους που για τον άλλο λόγο προτείνουν να στο πόδι. Θέλω να καταλήξω. Μήπως είναι εδώ η παραπατικότητα να πούμε λιγάκι τα πράγματα όπως έχουν το όνομά τους. Επειδή γνωριζόμαστε. Πρόεδρε, υπάρχουν περίπτωση παραπατικότητας. Όχι, αλλά δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος να... Άρα δεν παρουσιάζεται κάποια παραπατικότητα εκεί που να μας σωθεί εμάς να το γνωρίσουμε. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για την αποχέτευση. Από την κότσι του. Έχει προβλήματα υγείας. Μα λέει. Εγώ, κοιτάξτε. Και είναι κοινοφιλή εργασία για αυτά τα άτομα να πάρουν σύνταξη. Εάν δεν είναι λόγοι παραβατικότητα. Κοινοφελές όχι όμως να κάθεται. Και μόνο να είναι πάνω. Η υπηρεσία προτείνει να πάει σε μια άλλη θέση. Ας πάει σε μια άλλη θέση. Αυτό λέμε στον κύριο Καράμπα να τον βάλει σε άλλη θέση. Τον έβαλε σε μια άλλη θέση. Ένα χρόνο. Ένα χρόνο ο κύριος Καράμπας, αφού δεν μπορούσε ο άνθρωπος να κάνει αυτή τη δουλειά, το πήγε σε κάποια άλλη θέση. να καθαρίσει φρεάτια στα 2 μέτρα, 2,5 μέσα τα φρεάτια. Σε άλλη θέση, κύριε Καράμπα, δεν μπορεί να καθαρίσει τα φρεάτια. Κατά δεν κάνει τα κουβάλια. Ποια άλλη θέση. Εκτάριε, παίρνει κάθε μήνα δικηγείο επίδομα λόγω της ειδικότητάς του. Ο Γιώργος ο Λικούδης, που δεν παίρνει κάθε μήνα το επίδομα αθηνικής εργασίας, που είναι μισός άνθρωπος. Το γνωρίζετε εσείς που είστε από το κουφάλι. Παίρνει τους κάποιους μήνες του χρόνου αθηνικό επίδομα. Συμμετέχει στο βιολογικό, συμμετέχει στις αθλίες, συμμετέχει στο γραφείο κρατήων, συμμετέχει. Δεν είναι άδικο έναντι κάποιων άλλων συναδέλφων που βουτάνε τις πολίτες στα σκατά. Κάποιος θα το παίρνει όλο τον χρόνο γιατί έχει την ειδικότητα, αλλά δεν μπορεί να την προσφέρει αυτή την υπηρεσία γιατί έχει ο άνθρωπος προβλήματα και το συμμερίζομαι και συμφωνώ. Δεν θα το πατήσω κιόλας, αφού δεν μπορεί. Έτσι, αλλά είναι άδικο έναντι άλλων συναδέλφων που κάνουν αυτή τη δουλειά και παίρνουν τμηματικά, να το πω, ανθυγιεινό επίδομα εργασίας λόγω της μη ειδικότητας που δεν έχουν. Δεν είναι μόνο μη ειδικότητα. Είναι Και είναι δεδομένα και γεγονότα. Μην τα ξαναπούμε. Ναι. Επειδή έχω πάει στο βιολογικό καθαρισμό ούκο λίγες φορές, στο συγκεκριμένο συνάδελφο το πήγα αντίζα να κουρέψει και μου λέει δεν ξέρω να κουρεύω πώς δουλεύω αυτό το πράγμα.
πράγμα, τον πήγα να τη στήρα πώς δουλεύει αυτό το πράγμα, Ενάντησε. Λοιπόν, να το τελειώσω. Και προχθές που πήγα, ο βιολογικός, με συγχωρείτε, ήταν 10 πόντους μέσα στο σκατό. Οι πίνακες μέσα στο σκατό, του δεν γίνεται εδώ. Ένα λέει τιμής. Έχουμε το σκάτο. Εγώ, κοιτάξτε, Εμείς έχετε δει το θάλαμο. Αν δεν είναι εκεί να τις χειριστεί, δεν φεύγει το νερό. Σε 4 ώρες κατέβηκε στους 98. Είναι άδικο, είναι κοιτάξτε, εγώ... Το πρωί πήγες. Λοιπόν, τελείωσε η φωνή. Και τώρα να σε πάω στο ίδιο. Μισό λεπτό. Οι ψηφίες πάνω και όλοι να μην ανανεωθεί κανένας. Για το σύγχρονο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Για όλοι τους συναντικούς που έχουμε μαζί και τώρα παρένθεση, μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουν, έχουμε οχήματα για να δουλεύουν ή για έργα. Για ξέρω, καταμέτρηση κάνει. Το σκόπις καταμέτρηση. Επειδή είναι από άδελφο. Θα πάρεις το άδελφο. Για παρόν και ειδικά στο θέμα όλο. Λοιπόν, Σ' ακούμε, κύριε Τσανακίδη. πες το εκτάρι. Να το κλείσω να τελειώνουμε. Λοιπόν, να το κλείσω. Και ένα δεύτερο, για να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια σωστή βάση. Αυτός που επιβλέπει κάθε εργαζόμενο είναι ο καθήλυν αρμόδιος προϊστάμενος του, έτσι. Μια τεχνική υπηρεσία, επειδή δεν έχουμε προϊστάμενο στην τεχνική υπηρεσία, είναι ο γενικός διευθυντής, για την οικονομική διοικητική υπηρεσία είναι εγώ. Όπως και είχα εισήγηση για την μία υπάλληλη που είναι στην οικονομική διοικητική υπηρεσία και εισηγήθηκα τεχνικά για την παραμονή. Άρα, ο καθήλυν αρμόδιος είναι ο αρμόδιος προϊστάμενος. Εάν ερχόταν κάποιος προϊστάμενος, είπε εγώ το γενικό διευθυντής, και σας έλεγε ότι τους θέλουμε να τους κρατήσουμε και να μην το κρατήσουμε, πιστεύω θα γινόταν πόλεμος. Δηλαδή, πιστεύω ότι θα γινόταν πόλεμος. Της άποψης θα γίνει διάφορος. Δηλαδή, δεν θα τολμούσαμε να πούμε με συγκεκριμένη. Το θέμα είναι να χρησιμοποιηθεί εκεί που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και όχι με τον κρίνο. Τα που λέει ο πρόεδρος, να γνωρίζουμε και για να μην φύγει. να το πω και έτσι. Ακούς τι είπα. Εγώ είμαι υπέρ του να είναι. Αλλά να μπορεί να προσφέρει αυτό που μπορεί ο άνθρωπος. Αυτό που μπορεί. Ούτε να το πιέσω, ούτε να το βάλω στο θεάτριο μέσα. Αλλά δεν μπορεί να το χρησιμοποιεί ο κύριος γενικός και να τον κρύβει εκεί. Να τον κρύβει όπως το λέω ακριβώς. Πώς αξιοποιεί κάθε υπάλληλο. Δεν γνωρίζει ο άνθρωπος τίποτα να λέει. Τι δεν καταλαβαίνεις. Δεν ήμουν και μου έλεγε να δείξε μου λίγο εδώ που κάτι έρχεται ο κύριος Φώτης και ανεβάζει και κατεβάζει εδώ. Τι τον έχεις δείξει ρε Φώτη. Φώτη μου κατέβασε προσωπικά. Είναι αμαρτία το Θεό να χρησιμοποιείς ανθρώπου. Είναι αμαρτία, πόσο. Είναι αμαρτία να τη χρησιμοποιείς. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κάνει πολλά πράγματα που εσύ δεν μπορείς. Μόνο τι θα δεν κάνει. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έχει ισόρρευση. Να έχεις ένα χρυσό στα χέρια σου και δεν το εκμεταλλεύεσαι. Απλά το κουκούλωσες εκεί πέρα, τον έχει ταλιάσει σε ένα βιολογικό
εξυπηρετεί εσένα προσωπικά και κανέναν άλλο. Τον βιολογικό. Κανέναν άλλο. Στο λέω γιατί εδώ μου θες ότι δουλεύεις στο βιολογικό εσύ. Να αξιοποιήσει κάπως διαφορετικά. Δεν πρέπει εσένα να άνθρωπο και μέσα στην άλλη φορά. Έχει τροπή ρε φίλε. Δεν μπορεί να έχεις καλά. Τροπή έχεις να Αλλά δεν βοηθός του που στην ίδια να καθαρίσει. είναι τροπή. Κασιλό θέλει γάντα και καθαρίσει. Τελείωσε το Οι γάντοι θέλουν καθάρισμα. Ότι τελείωσε το θέμα. Δεν είμαι όπως κάτι. Εγώ, κυρία Απόστολο, όπως και το προηγούμενο που ήταν αυτό το πρόγραμμα, μου είπαν υπάρχει ένας άνθρωπος για κοινωνικούς λόγους, λέω να έρθει. Ούτε επέλεξα να είναι κανένας από τον Άγιο Θανάσιο ή από κάπου αλλού, ούτε τον ήξερα. Λέω, δεν λέω τίποτα. Ούτε τον ήξερα ούτε τίποτα. Όταν πήγα και μου λέει ο ένας, ο Ιρανικός, δεν μπαίνει ρε πρόεδρε τα φρεάτια ακαθάριστα. Πείτε μου εσείς, έχετε εκεί η λέξη και ότι τα φρεάτια δεν καθαρίζονται. Εκεί μέσα δεν μπορεί να πει. Ζητάμε ένα άτομο από το Δήμο. Δεν μπορεί να πει. Αντία δεν μπορεί να πειράζει. Το Σάββατο το πρωί μετά την Καθολική. Μισό λεπτό. Το Σάββατο το πρωί μετά την Καθολική θα πήγε στο Κολονικό και δεν πήγε να το κλείσουμε. Βλέπω ότι υπάρχει μια ευαισθησία για αυτό το θέμα. Υπάρχει μια ευαισθησία, όπως είπε και ο Βασίλης, για κοινωνικούς λόγους. Εγώ τα επισήμανα για την υπηρεσία πώς θα δουλεύουν. Ο Νεκτάριος είπε σωστά, το λίγο που θα μπορέσει. Ωραία, εντάξει. Όχι μπορούμε να κάνουμε και απόφαση, αλλά να είναι δικαιολογημένη από τον προστάμενο. Να χρησιμοποιηθεί ο άνθρωπος εκεί που μπορεί αυτό το. Ο κύριος Γενικός τον έχει. Δεν μπορεί να πάει για καταμέτρηση. Αλλά πρέπει να θέλει αυτό. Αφού δεν το θέλει ο Υπουργός. Αφού δεν σκύβω. Ελένη, υποχωράμε στο θέμα. Περνάμε στην ψηφοφορία του τρίτου θέματος. Ο Πρόεδρος. Παρόν. Παρόν. Ο κύριος Στεργιάδης. Παρόν. Ο κύριος Μπίκος. Εγώ ψηφίζω θετικά, ναι, να μείνουν να ανανεωθούν για ένα χρόνο ακόμη και ο προϊστάμενος, ο κύριος Γενικός, να δει καλύτερα το θέμα της αξιοποίησης. Η κυρία Κωστοπούλου. Ναι. Και ό,τι είπε ο κύριος Μπίκος. Ο κύριος Κορδονούρης. Να ρωτήσω πάνω στην πληροφορία κάτι. Μπορούμε στην πορεία, αν αυτός ο άνθρωπος δεν αξιοποιηθεί σε 2 μήνες να το σταματάμε. Όχι, δεν μπορεί να γίνει. Τελείωσε. Είναι επέκταση 1/1. Να το χάεις όλο μετά. Δεν γίνεται. Τα ρώτησα εγώ στον ΟΑΕΔ, αυτά τα είπα. Γιατί να το σταματήσουμε για καλά. Τελείωσε. Απλά δεσμευτείτε κύριε Καράβα ότι θα το χρησιμοποιήσετε κάπου αλλού. Απλά δεσμευτείτε. Λοιπόν, να φέρω άλλο που δεν υπάρχει. Ψήφισε. Δεν ψηφίζω κριτικά, αλλά και με τον όρο να χρησιμοποιηθεί και κάπου αλλού. Η κυρία Μπόσκοκλου. Ψηφίζω και εγώ θετικά, με την προϋπόθεση ότι μπορούμε να αξιολογήσουμε πού μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν άνθρωπο που θεωρητικά έχει πάρα πολλά προβλήματα υγείας, και εγώ θα έλεγα και το άλλο. Ας καταθέσει τα χαρτιά του, ότι έχει πρόβλημα υγείας στον γενικό, να υπάρχει μια γνωμάτευση ιατρική, μια βεβαίωση ότι έχω αυτό, έχω εκείνο. Δηλαδή στα λόγια, δεν μπορώ να κάνω αυτό γιατί έχω τη μέση μου, δεν μπορώ εκείνο γιατί έχω το πόδι μου, ισχυαλγία, οτιδήποτε, δεν ξέρω τι έχει ο άνθρωπος. Λοιπόν, εφόσον ζητηθεί από τον συγκεκριμένο να φέρει ιατρική γνωμάτευση, ναι, ο γενικός ως προϊστάμενος μπορεί να το τοποθετήσει τότε δικαίως σε μια θέση που να είναι όσο πιο ακίνδυνη για την υγεία του. Αλλά εφόσον δεν υπάρχουν γνωματεύσεις, λυπάμαι, θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί και να αντιμετωπιστεί όπως όλοι οι υπόλοιποι υπάλληλοι. Ψηφίζω θετικά. Κύριε Μπόσκογλου, όταν δόθηκε εντολή να μπει μέσα στο φρεάτιο αποχέτευσης, 2,5 τρεματική, ήταν και ζέστη. Νεκτάρια, κάνω λάθος, δεν νομίζω.
Είχε φέρει ιατρική γνωμάτευση ότι είχε αυτό το πρόβλημα. Η κυρία Μπόσκογλου, ναι. Ο κύριος Μιλίδης. Απλά θέλω οι εργαζόμενοι να μπορούν να χρησιμοποιηθούν εκεί που πραγματικά μπορούν να προσφέρουν. Και όχι να τους έχουμε κάπου γιατί πρέπει να τους βάλουμε σώνει και καλά κάπου. Και να μην φαίνονται. Η τεχνική υπηρεσία διευθύνει, εκείνος θα μας πει. Ο κύριος Βαρδαλής. Ευχαριστώ, Ελένη. Λοιπόν, αν και γνωρίζετε τη θέση μου για αυτά τα προγράμματα, πάντα ψηφίζω θετικά. Αυτό θα κάνω και αυτή τη φορά και θα προτρέψω αυτούς που είναι αρμόδιους να φροντίσουν ώστε τουλάχιστον για αυτό το λίγο χρονικό διάστημα που είναι αυτά τα άτομα εδώ πέρα, έτσι κι αλλιώς το πρόβλημα της ΔΕΙΑΚ δεν λύνεται. Μετά από 8 μήνες δεν θα υπάρχει ούτε εργαζόμενος, δεν θα υπάρχει τίποτα. Πάλι, δεν θα υπάρχουν και άλλοι 3 δηλαδή. Όχι ότι δεν θα υπάρχει μόνο αυτός. Θα υπάρχει πρόβλημα πάλι στη ΔΕΙΑΚ. Φροντίστε τουλάχιστον για αυτούς τους μήνες που είναι εδώ πέρα να είναι λειτουργικοί και να εξυπηρετούν όσο το δυνατόν περισσότερες ανάγκες της επιχείρησης. Αυτή είναι η θέση μου. Ευχαριστώ πολύ. Έξι ναι και 2 παρών από τον Πρόεδρο και τον κύριο Στεργιάδη. Περνάμε στο 4ο θέμα. Θέμα 4. Αποδοχή της τροποποίησης πράξης κατασκευή δικτύων αποχέτευσης ακαθάρτων ΔΚ Γέφυρας Νέας Μεσημβρίας και Βαθυλάκου του Δήμου Αλκιδόνος Β' φάση με κωδικό ΜΠΣ 500 6004 στο επιχειρηματικό πρόγραμμα υποδομή μεταφορών, περιβάλλον και αεροφόρος ανάπτυξη 2014 έως 2020. Στο πλαίσιο επιχειρησιακών προγραμμάτων του ΕΣΠΑ 2014-2020, η ΔΕΙΑΚ έχει εκτελέσει 3 έργα κατασκευής δικτύων αποχέτευσης ακαθάρτων των εξωτερικών διακλαδώσεων στο Δήμο μας και έχει καταβάλει με ιδίους πόρους δαπάνη συνολικού ποσού 457.707,35. Αυτή η δαπάνη είχε πληρωθεί μέχρι τις 1η Ιανουαρίου του 2014. Η ΔΕΙΑ κατά εφαρμογή των ανωτέρων διατάξεων, οι οποίοι είναι ο νόμος 4685-2020, καθώς επίσης και 4951, το άρθρο 168, για να εξασφαλίσει χρηματοδότηση από τα χρηματοδοτικά προγράμματα, έχει λάβει την 106 απόφαση του 2022 μη χρεώσει της δαπάνης της κατασκευής των εξωτερικών διακλαδώσεων στα δίκτυα ακαθάρτων ιδιοκτήτες, προκειμένου να τεκμηριώσει τη μη διπλή χρηματοδότηση. Και από την άλλη πηγή χρηματοδότηση συμπεριλαμβάνει και τη μη χρηματοδότηση δαπάνης από τους συνδεόμενους ιδιοκτήτες στο δίκτυο. Το Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων μας έχει κάνει γνωστό στις 29, με αριθμό πρωτοκόλλου 5663, 29 Πέμπτου του 23, ότι την τροποποίηση της πράξης κατασκευή δικτύων αποχέτευσης ακαθάρτων Γέφυρας Νέας Μεσημβρίας Βαθυλάκου, η οποία αυτή η πράξη συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης ΕΤΠΑ. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην εκταμείευση των 324.000 ευρώ, διότι υποβάλαμε τα κατάλληλα δικαιολογητικά, ώστε να μπορέσουν να μας χρηματοδοτήσουν τα ποσά τα οποία με ιδίους πόρους είχαμε καταβάλει. Οπότε προτείνουμε την αποδοχή της τροποποίησης, οπότε αυτή η απόφαση μαζί με το πρώτο θέμα, που είναι η δεύτερη αναμόρφωση του προπολογισμού έτους 2022, μπορεί να γίνει η εκταμείευση των 324.667,07 ευρώ. Παρακαλούμε για τη δική σας απόφαση. Δεν πειράζει, Ελένη. Ελένη. Ναι.
Ναι. Θα πληρώσω. Περνάμε στην ψηφοφορία. Ναι. Πρόεδρε. Ναι. Ναι, ο πρόεδρος, ο κύριος Στεργιάδης, ναι. Η κυρία Κωστοπούλου, ναι. Η κυρία Μπόσκογλου, ναι. Το τέταρτο θέμα. Ο κύριος Βαρδαλής. Πρόεδρε. Ευχαριστώ, Ελένη, ναι. Ομόφωνα δεκτό το θέμα και ο κύριος Μπίκος, ναι. Και ο κύριος Μιλίδης και ο κύριος Κορδονούρης. Ναι, ομόφωνα 8 ναι. Περνάμε στο 5ο. Θέμα 5. Έγκριση και παραλαβή των 2 επικαιροποιημένων μελετών. Η 10η-21 μελέτη του υποέργου 1 με τίτλο Κατασκευή ιδιωτικών συνδέσεων του δικτύου αποχέτευση ακαθάριστου του οικισμού Αγίου Αθανασίου του Δήμου Χαλκιδόνος και τη 11η του 2021 μελέτη του υποέργου 2 με τίτλο Κατασκευή δικτύου αποχέτευση ακαθάριστου οικισμού Αγιάλου του Δήμου Χαλκιδόνος για την πράξη κατασκευή και ολοκλήρωση δικτύων αποχέτευση οικισμού τη Δημοτική Ενότητα Αγίου Αθανασίου Δήμου Χαλκιδόνος. Αντώνης Τρίτσης, το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Μετά από αλληλογραφία με την ΙΑΘ, αυτή μας έχει περάσει τις 2 επικαιροποιημένες μελέτες, οι οποίες τις έχει συντάξει η ίδια, την 10η του 2021, με ποσό 800, η 10η αφορά τις διακλαδώσεις, τις ιδιωτικές συνδέσεις του δικτύου αποχέτευσης του Αγίου Αθανασίου, ποσό 852.419,35 ευρώ συν ΦΠΑ. Η 11η μελέτη του 2021 αφορά την κατασκευή δικτύου αποχέτευσης ακαθάρτων οικισμού Αγιάλου με προπολογισμό 1.899.193,55. Και οι 2 αποτελούν την οριστική μελέτη των έργων αποχέτευσης, των 2 υποέργων που είναι για τον Άγιο Αθανάσιο, οι διακλαδώσεις, καθώς επίσης και την κατασκευή του δικτύου, το εσωτερικό δίκτυο και εξωτερικό της κοινότητας Αγιάλου. Το συνολικό ποσό του προπολογισμού των 2 υποέργων είναι 2.751.612,90 πλέον ΦΠΑ. Προτείνουμε την έγκριση και την παραλαβή των 2 μελετών, του υποέργου 1 και του υποέργου 2. Παρακαλούμε για τη δική σας απόφαση. Θέλει κανείς να μιλήσει? Περνάμε στη ψήφιση του θέματος. Ο πρόεδρος, το 5ο είναι. Ναι. Ο κύριος Στεργιάδης. Ναι. Ο κύριος Μπίκος. Ναι. Η κυρία Κωστοπούλου. Ναι. Ο κύριος Κορδονούρης. Ναι. Η κυρία Μπόσκογλου. Πρόεδρε. Ελένη, εγώ ψηφίζω παρόν. Παρόν από την κυρία Μπόσκογλου, ο κύριος Μιλίδης. Ναι. Ο κύριος Βαρδαλής. Ευχαριστώ, Ελένη. Ναι, και από μένα. Επτά ναι και 1 παρόν από την κυρία Μπόσκογλου. Περνάμε στο τελευταίο 6ο θέμα. Θέμα 6. Έγκριση ημί του δεύτερου πρακτικού της Επιτροπής Αξιολόγησης για την απευθείας ανάθεση για τις επισκευές συντήρησης οχημάτων και μηχανήματος έργου για το έτος 2023 και την ανάθεση στην επιχείρηση Αφία Ραβίδη ΟΜΕ Αγχέλος Θεσσαλονίκης. Υπήρξε η διαδικασία, η Επιτροπή Αξιολόγησης αφού κατέθεσε το φάκελο μετά από την πρόσκληση για οικονομική προσφορά, η εν λόγω επιχείρηση, αλλά είχε βγάλει κάποιες παρατηρήσεις, 2 συγκεκριμένα, σε ό,τι αφορά τις τεχνικές προεγραφές μελέτης με αριθμό λοιπόν, και σε ό,τι αφορά ότι δεν κατέθεσε και δεν αναγράφει τον αριθμό πρωτοκόλλου του ΣΕΠΕ για την αναλυτική κατάσταση του προσωπικού,
Σε αυτό ανταποκρίθη πράγματι και το απέστειλε. Και η δεύτερη είναι ότι ενώ στη μελέτη αναφέρει για τις 100 επιστημονικές ενδεικτικές αξίες των ανταλλακτικών βάσει του επίσημου ετοιμοκαταλόγου της επιχείρησης Αφία Ραβίδη. Σε αυτή την περίπτωση η Επιτροπή δεν μπόρεσε να γνωμοδοτήσει. Αυτό μιλάμε για το πρώτο πρακτικό. Και στο δεύτερο πρακτικό, αφού προσκόμισε, όπως είπαμε, την κατάσταση του προσωπικού του ΣΕΠΕΜΑ του πρωτοκόλλου, ανέφερε πάλι το ίδιο, ότι δεν μπορούσε να γνωμοδοτήσει. Σε αυτή την περίπτωση, ο συντάξας μελετητής της 12ης μελέτης ανέφερε ότι σε αυτή την περίπτωση εδώ, λόγω του ότι και η επιχείρηση μαζί με την προσφορά της 100 που έδωσε την έκδοση, είχε προσκομίσει και μία επιστολή, η οποία ανέφερε ότι ο επίσημος τιμοκατάλογος της επιχείρησής μας τα ανταλλακτικά είναι ο ίδιος με αυτές τις τιμές λιανικής του εμπορίου. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση ο συντάξας μελετητής αυτής της μελέτης ανέφερε ότι μπορεί να γίνει δεκτό, έτσι, να γίνει δεκτή εν λόγω επιστολή και όχι να προσκομίσει τον επίσημο τιμοκατάλογο της επιχείρησης. Και πράγματι, λόγω του ότι υπάρχουν χιλιάδες υλικά, διάφορες χρονολογίες είναι τα οχήματα, υπάρχει ένας νούμερος συγκεκριμένος των οχημάτων. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, προτείνουμε τη μνήμη έγκριση του δεύτερου πρακτικού της Επιτροπής, δεύτερον την έγκριση από 19 Έκτου 2023 επιστολή του υποψήφιου Ναδόκου, ο οποίος έχει καταθέσει μαζί με την υποβολή της οικονομικής προσφοράς και των ζητηθέντων δικαιολογητικών, και τρίτον την ανάθεση των επισκευών και συντηρήσεων οχημάτων και μηχανήματος έργου 2023. Παρακαλώ για τη δική σας απόφαση. Ευχαριστώ. Εν συντομία, και να θέλουμε να αγιάσουμε δεν μας αφήνεται. Πραγματικά. Δημιουργούμε επιτροπές. Φέρνετε στην αρχή κάθε χρονιάς να τις εγκρίνουμε, να τις αλλάξουμε και ούτω καθεξής. Δημιουργείτε επιτροπές και έρχεστε και τι μας λέτε σήμερα, αφού η Επιτροπή έχει δει όλα τα δικαιολογητικά και τα λοιπά, βγάζει ένα αποτέλεσμα. Και τι μας λέτε εσείς ελαφρά την καρδία, αγαπητέ κύριε Καράμπα, εισηγητή του θέματος? Προτείνουμε τη μη έγκριση πρακτικού της Επιτροπής. Και ρωτώ εγώ, στην επόμενη συνεδρίαση, που θα μας φέρετε ενστάσεις καταναλωτών παραδείγματος χάρη, και θα προτείνει η Επιτροπή την μη έγκριση των ενστάσεων. Εκεί γιατί δεν έρχεστε να μας πείτε προτείνουμε τη μη αποδοχή του πρακτικού και μας λέτε «Α, η Επιτροπή, τα δικαιολογητικά είναι αυτά». Το βάζετε σαν τετελεσμένο. Δηλαδή, πώς να δεκτώ εγώ σαν μέλος του ΔΣ την μη έγκριση του πρακτικού της Επιτροπής όταν είναι όλα τόσο αληθή και τόσο νόμιμα? Πράγμα δεν το συναντάω καθημερινά. Μένω έκπληκτος με αυτό εδώ που λέτε στην εισήγησή σας. Ευχαριστώ. Η Επιτροπή δεν αποφάνθηκε, κύριε Βαρδαλή. Δεν είναι ότι λέει, ξέρεις, ναι, και εμείς λέμε, προτείνουμε το όχι. Μην τα μπερδεύουμε. Άλλαξε από πέρυσι, προπέρυσι κτλ. Ο Δήμος, που είναι τον κύριο Γεωργιάδη, που είναι μελετητής, που λέει βάση τις τιμές του λιανικού εμπορίου. Αυτό βάζουμε. Και δίνουμε ένα 4% το τυπικό. Γιατί είναι τυπικό, είναι το αυτό το ανταλλακτικό. Δηλαδή, πώς θα έχει ο άλλος υποκατάλογο 5.000 ήδη. Πρέπει να αλλάζει κάθε μέρα, θα έχει ένα άλλο κομμάτι. Συγγνώμη, κύριε Καράμπα, Για τα ανταλλακτικά μιλάτε. δεν μιλάτε για καινούργια.
Κύριε Καράβα, δεν μιλάτε για καινούργια ανταλλακτικά, μιλάτε για μεταχειρισμένα. Όχι μεταχειρισμένα. Πώς, εδώ λέει διάφορες χρονολογίες και όλα αυτά. Αυτοκίνητα. Λοιπόν, ζήτησα το λόγο. Θα διευκολύνω και να δώσω λίγο μια απάντηση, αν είναι απάντηση, τέλος πάντων στον Δημήτρη. Οι επιτροπές συστήνονται και βαδίζουν βάσει ενός κανόνα. Παίρνουν μια μελέτη στα χέρια και προσπαθούν με κάθε λεπτομέρεια να εκτελέσουν και να πάρουν τα δικαιολογητικά που ζητάει αυτή η μελέτη. Αν αυτή η μελέτη ζητάει παπάδες θα ψάξουμε μέσα. Μήπως θα το ξαναπώ γιατί το είπα και σε άλλη συνέντευξη. Πρέπει να επλουστεύσουμε λίγο τις μελετούνες και να συζητάμε συγκεκριμένα πράγματα, αυτά που αφορούν, και να μην συντάσσουμε μελέτες και θα κάνουμε διαγωνισμό στον ελληνικό στρατό ή στον ΟΑΣ. Ζητάμε τρελά πράγματα δηλαδή, και επειδή συμμετείχα σε επιτροπές, δηλαδή για μικροποσά, να το πω έτσι, για λάστιχα, ζητάμε τρελά πράγματα. Εντάξει, αυτά που προβλέπονται, ναι, μην ζητάμε όμως πέρα. Ναι. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε ένα στόλο 10 αυτοκινήτων, πόσο είναι, λέω ένα τυχαίο νούμερο. Ζητάμε τιμοκατάλογο από ποια τα ανταλλακτικά, για ποια συγκεκριμένα αυτοκίνητα και ποια ανταλλακτικά από αυτά τα αυτοκίνητα. Και ρωτάω εγώ, για να σε διακόψω. Πέρσι, τι κάναμε πέρσι? Το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, ήρθε το... Μα πάλι το ίδιο πράγμα, με μία απεύθυνη, αυτό που είπε ο κύριος Καράμπα, κάνεις ένα χαρτί και λες θέλω τις τιμές λιανικής που τρέχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Το ίδιο θα συμβεί αύριο με το διαγωνισμό. Τώρα θα φύγω από το θέμα. Το ηλεκτρονικό γενικό. Και το έχω εξηγήσει στον κύριο Γενικό. Υπάρχει κατάλογος πανελλαδικός καλωδίων που βγαίνει ανά 3 μέρες. Μπορεί να σου δώσω άλλο τιμή σήμερα για το καλώδιο. Άσχολο Παναγιώτη, για εδώ μιλάμε. Για εδώ. Μπορεί να σου δώσει άλλο τιμή για ανταλλακτικό σήμερα. Αφού αύριο θα είναι άλλη τιμή. Και ρωτάω εγώ, πέρσι ήταν ίδιο διαγωνισμό. Ακριβώς αυτό λέμε. Το ίδιο τι πράγμα. Κάναμε, και δεν είχαμε αυτό το Επιτροπή δεν έφερε παρατήρηση. Αυτό λέω. Τι κάναμε πέρσι και δεν είχαμε αυτό το πρόβλημα. Γιατί να συμμετέχει, γιατί να μπαίνει αυτό το πράγμα μέσα στη μελέτη του. Γιατί να μπαίνει και να δυσκολεύει το έργο. Και πέρσι και πρόπερσι, γιατί προπέρσι και κάθε χρόνο μπαίνει. Είναι λάθος πέρα και απέρα. Ήταν άλλη επιτροπή, το πέρασε. Ήταν άλλη επιτροπή και το πέρασε. Γιατί με βάζετε εμένα σε αυτό το βήμα, καταλαβαίνετε. Το λύσαμε πέρσι, πρόπερσι και το κατάλαβα. Απλά πρέπει να απλουστεύσουμε τις μελέτες μας κατά κάποιο. Ναι, όχι μέσα στα πλαίσια αυτά που προβλέπονται. Κάποια πράγματα σαφέστατα είναι να προβλέπονται. Δεν θα πάρουμε όλα χύμα. Κάποια πρέπει να προβλέπονται. Αλλά δεν μπορώ να κοιτάω το κατάλογο, ας πούμε, σήμερα με τις τιμές που τρέχουν στο λιανικό εμπόριο. Όπως κανονικά το είπε τώρα. Σου είπα και το απάντησε και ο υπέροχος. Ήταν άλλη επιτροπή. Ήμουν εγώ που το πέρασε. Τι να κάνω, αφήσει τα αυτοκίνητα χωρίς εταιρείες. Γιατί δεν μου φέρνει και δεν μου κατάλογο. Για ποιο, για το Ford, για το Renault, για εκείνο, για το άλλο, για ποιο. Μα το καταλαβαίνω αυτό που λες. Ναι, και σου λέω, ο δίσκος πλατό έχει σήμερα 5 ευρώ. Αύριο έχει 17 ευρώ. Δεν με το χρέος 5. Καταλαβαίνω αυτό που λες. Αλλά πώς θα πάρω εγώ την ευθύνη για αυτό το πράγμα που εσύ μου λες. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Ναι, κατάλαβα ρε Δημήτρη. Εγώ το δέχομαι. Κατάλαβα, αλλά πρέπει να το κάνουμε λίγο να είμαστε πιο ευέλικτοι. Η Επιτροπή τώρα είναι στο κάθε υπάλληλο, όπως το κλάδι. Εγώ, ας πούμε, είμαι ένα κύμα στο ΝΟΕ. Θα το περάσω και πέσει στον κανόνα να προχωρήσω. Ο άλλος κοιτάει την τρίχα. Αλλά και εμείς να το διευκολύνουμε λίγο με τη μελέτη, έτσι. Όχι το στείλουμε εκεί Επιτροπή και απλά πάρει την ευθύνη εσύ και πες μας τι να κάνουμε. Το σύνολο της μελέτης του Γενικού πόσο είναι κάθε χρόνο περίπου πάνω κάτω. Καλύπτεται κάθε χρόνο το ποσό αυτό. Ανάλογα τις σημείες τώρα. Εντάξει, κάθε χρόνο θα παίζουν στις σημαίες, παλιώνουν τα αυτοκίνητα, βγάζουν περισσότερες πλάτες. Που δεν μπόρεσε να αποφανθεί. Καλώς δεν μπόρεσε να αποφανθεί ή κακώς κατά τη γνώμη. Καλώς δεν μπόρεσε. Περίμενα ρε, δεν ρώτησα σένα ρε. Ωραία. Για πες. Καλώς. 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 Άρα, γιατί λέμε εδώ
υπαρξιών της Επιτροπής Αξιολόγησης. Αφού καλός. Καλός δεν μπορούσε να βγάλει συμπέρασμα. Αυτό. Είναι λάθος η διατύπωση. Αυτό θέλω, εκεί θέλω να καταλήξουμε νεκτάρι. Είναι λάθος η διατύπωση. Είναι λάθος η διατύπωση της εισήγησης. Είναι λάθος. Η Επιτροπή δεν μπόρεσε να γνωμοδοτήσει γιατί είχε έλλειψη αυτό το στοιχείο. Τέλος. Τελεία. Τελεία. Αποφασίστε εσείς να τα δεχτούμε τα δικαιολογητικά που άλλο αυτό και άλλο να μην εγκρίνουμε την απόφαση του πρακτικού. Είναι λάθος η διατύπωση. Ακριβώς λάθος. Η Επιτροπή πήρε τα χαρτιά, τα έλεγξε, έλειπε κάτι και λέει δεν μπορώ να γνωμοδοτήσω. Πάρτε το εσείς παρακάτω όμως και αποφασίστε να πάρουμε μια απόφαση. Σύμφωνα με τις διευκρινήσεις του δίνει ο μελετητής. Έρχεται το μελετητής στο ΔΣ και δίνει τις διευκρινήσεις και λέει αποφασίστε. Εγκρίνουμε το πρακτικό. Είναι λάθος η διατύπωση. Οπότε την έγκριση δεν απορρίπτουμε την νομοδότηση. Για το τρίτο. Δηλαδή το πρώτο, η μία έγκριση που λέει τα λοιπά. Δεν μπορούμε να απορρίψουμε το πρακτικό. Το διαγράφουμε και πάμε. Το νούμερο 2. Την έγκριση της από 15ης επιστολή του στον ανθρώπου και τρίτο την ανάθεση. Μπορείτε να πείτε ότι γίνονται δεκτές οι διευκρινήσεις του Γενικού Διευθυντή και να προχωρήσει η διαδικασία για την ανάθεση. Δεν θα αναθέσω. Τι σχέση έχει το πρακτικό. Οι άνθρωποι έκαναν τη δουλειά τους, τώρα μην ξαφνούν τους απολύτως. Ακριβώς. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να γνωμοδοτήσουν, όσο παραπέμπουν σε εμάς. Το ίδιο γίνεται με τις επιτροπές εστάσεων που είπε και τα μειώσεις για δεν μπορεί να αποφανθεί, το στέλνει δεν τα σύγχει. Αυτό έκανε και η υπηρεσία αυτή. Γιατί διαβάζοντας την εισήγηση, κάποιες ιδιαίτερες περιοχές. Διαβάζοντας την εισήγηση λέει αυτό το πράγμα. Να μην δεχτούμε το πρακτικό της Επιτροπής. Είναι λάθος. Λάθος είναι μετά από μισή ώρα συζήτηση. Η έκανε τη δουλειά της σωστά, αυτό έπρεπε να κάνει και την έκανε. Έδωσε τις διευκρινήσεις ο διευθυντής, δεν τις δέχτηκαν, γεια σας. Τις φέρνει εδώ, δεν τις δέχεται εδώ, δεν τα συμμετέχει. Εξηγήσεις του Γενικού Διευθυντή και προχωράμε στην ανάθεση. Δεύτερο και τρίτο και αυτές οι διευθυντές του Γενικού Διευθυντή γίνονται δεκτή προσφορά ακριβώς και τεχνική, μάλλον τεχνική, δεν ξέρω τώρα πια. Δεν είχα προγνώσει το τιμοκατάλογο. Ωραία. Οπότε θα πρέπει να γράφετε ποσοϊκό σε αυτή τη σταματικά έχει. Έχει μηδέν. Οπότε μπορεί να κάνει ένα τρίτο πρακτικό η Επιτροπή και να μην βάσει τις απόφασεις του κτλ. Αυτό το ποσό, αυτή η προσφορά οικονομική κτλ. Ή ο μελετητής να αλλάξει τις προδιαγραφές. Δεν ξέρω. Αν γινόταν και πέρσι ήταν έτσι. Τελικά ποιο θα είναι το διατάκτο, ότι το Συμβούλιο κάνει δεκτές τις εξηγήσεις στο έγγραφο του Γενικού και συμφωνεί για να προχωρήσει η διαδικασία της ανάθεσης από το Γενικό. Στο προτείνουμε θα πρέπει να διορθωθεί. Έφυγε εκείνο. Δεν, θα κάνει το Συμβούλιο την ανάθεση.
Μόνο το δεύτερο θα είναι στην εισήγηση. Και να συνεχιστεί η διαδικασία της ανάθεσης από το Γενικό. Σωστά. Ωραία. Ναι, στην ουσία διορθώνεται η εισήγηση. Επαναδρομής, κύριε Απόστολου, γιατί λόγω του εκτάκτου έπρεπε να συνταχθούν αυτά άμεσα. Γιατί από την μέρα δεν μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Μετά τις 20. Αφού έχουμε ψηφίσει τη μελέτη και είσαι αρμόδιος για την απευθείας ανάθεση, η δικιά μας ψήφο χρειαζόταν μόνο στην αποδοχή του αποδοχή της επιστολής του και το δεύτερο να ψηφίσουμε, αν δεν το ψηφίσουμε παραδείγματος χάρη, εσείς είσαι αρμόδιος και δεν αλλά μετά είναι δεύτερη φάση. Ναι, όχι. Σου λέω και να μην ψηφίσουμε τίποτα σε αυτό το θέμα, αν αποσυρθεί τελείως, εσύ έχεις το δικαίωμα να πάει να κάνεις απευθείας ανάθεση. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι αλήθεια. Άρα, όχι δεν είναι. Αλλά υπάρχει εντέλεση να το δει μπροστά. Όταν έρθει η ώρα της πληρωμής, υπάρχει εντέλεση. Διαδικασία. Απλά η απόφαση είναι μια επικύρωση. Αλλά όλοι μας στην οικονομική όταν έχει το δεύτερο πρακτικό που είναι αυτά τα πράγματα. Όλες τις άλλες τις Μόνο με μελέτες. εντέλεση. Σε όλες τις άλλες τις μελέτες που δεν κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Πώς κάνεις απευθείας ανάθεση? Εκεί γνωμοδοτεί κανονικά η Επιτροπή Αξιολόγησης, το ελέγχει, το ελέγχω όλα τα πάντα και το προχωράμε κανονικά. Δεν τον απέριψε. Δεν μπορεί να γνωμοδοτήσει. Ο πρόεδρος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Τεργιάδης. Ναι. Ο κύριος Μπίκος. Ναι. Ναι, να γίνουν δεκτές οι εξηγήσεις και να προχωρήσει η διαδικασία στην ουσία. Ωραία. Η κυρία Κωστοπούλου. Ναι. Ο κύριος Κορδονούρης. Ναι. Κυρία Μπόσκογλου. Πρόεδρε. Ελένη, εγώ θα ψηφίσω παρόν λόγω του αλαλούμ που έχει δημιουργηθεί. Ούτως ή άλλως μπορεί και ο Γενικός να κάνει απευθείας ανάθεση. Ο κύριος Μιλίδης. Ναι. Ο κύριος Βαρδαλής. Ευχαριστώ, Ελένη. Δηλώνω παρόν. Ωραία. Για το τελευταίο θέμα 2 παρών από τον κύριο Βαρδαλή και την κυρία Μπόσκογλου και 6 ναι. Λύεται η συνεδρίαση.